Ωραία. Χαίρομαι πολύ που είμαστε για άλλη μια φορά εδώ. Σήμερα είναι από τα σεμινάρια τα οποία είχαν πολύ μεγάλη απήχηση. Δηλαδή, πολλοί κόσμος έστειλε μήνυμα, δήλωσε συμμετοχή και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Ε, να πω ένα-δύο πράγματα για μένα, για με όσους δεν έχουμε γνωριστεί. Ονομάζομαι Κωνσταντινοπούλου Μαρία, είμαι ψυχολόγος και συστημική ψυχοθεραπεύτρια και θεραπεύτρια PCI-TSM, που είναι το Parent-Child Interaction Therapy του Steven Kurtz, και διεθνή συντονίστρια επιλεκτικής αλαλίας για την Ελλάδα από την Selective Mutism Association. Θα είμαστε παρέα σήμερα 1 ώρα και κάτι. Στόχος είναι να μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να ενισχύσουμε την ε, αλληλεπίδραση ενός παιδιού με επιλεκτική αλαλία μέσα στην τάξη, και ευελπιστώ να μας μείνει χρόνος στο τέλος, αυτό πάντοτε είναι σημαντικό, έτσι ώστε να μπορέσουν να γίνουν κάποιες ερωτήσεις και να υπάρχει μια διάδραση μεταξύ μας. Να πω ότι έχουμε στην παρέα μας και την αγαπημένη φίλη και συνάδελφο Μάνια Σαριγκουλέ. Η Μάνια είναι αναπληρώτρια σχολική ψυχολόγος και συστημική ψυχοθεραπεύτρια. Γεια σου, Μάνια. Καλησπέρα και από εμένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι πάλι έτσι εδώ διαδικτυακά στην παρέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Μαρία πάντα που με καλεί. Εμείς Θα παρακολουθώ εγώ το chat με τις ερωτήσεις. Μπορούν κατά τη διάρκεια της δικής σου ομιλίας, Μαρία, να στέλνουν τις ερωτήσεις. Θα τις συγκεντρώνω εγώ. Και όταν θα μας δίνεις το χρόνο σε κάποια διαστήματα που εσύ θέλεις, θα θέτουμε τις ερωτήσεις ή μπορεί και κάποιος να σηκώνει το χέρι του, θα παρακολουθώ εγώ τα χεράκια, το διαδικτυακό παρακαλώ, το κανονικό δεν είναι εύκολο να το δούμε. Επίσης θα απαντήσουμε έτσι και κάποιες ερωτήσεις που μπορεί να έχουν σχέση με την νομοθεσία της αξιολόγησης, απορίες που μπορεί να έχουν οι γονείς, οπότε τις βλέπουμε όλες στο chat και όταν χρειαστεί θα τις απαντήσουμε. Ακριβώς. Και είσαι πολύ πολύτιμη όσον αφορά αυτό το κομμάτι, καθώς είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζω καλά. Επομένως, ξέρω ότι εσύ θα μας βοηθήσεις αρκετά σε αυτό. Ωραία. Επομένως, θα μοιραστώ την οθόνη μου μαζί σας. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το θέμα μας, ενίσχυση της συμμετοχής μέσα στην τάξη, φυσικά, γιατί μπορεί να έχουμε ένα παιδί με επιλεκτική αλαλία στο σχολείο, το οποίο μπορεί να είναι εκεί, αλλά να μην συμμετέχει ούτε σωματικά, ούτε λεκτικά. Επομένως, σήμερα αυτό ακριβώς θα συζητήσουμε, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε αυτό το παιδί. Παρακαλώ τα μικρόφωνά σας, κλείστε τα γιατί ακούγεται φασαρία. Λοιπόν, τι είναι η επιλεκτική αλαλία? Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Η επιλεκτική αλαλία είναι μια αγχώδης διαταραχή. Εδώ και κάποια χρόνια, περίπου 10-12 χρόνια, έχει μπει ως μια αυτόνομη αγχώδης διαταραχή πλέον στο DSM, στο εγχειρίδιο αυτό των διαταραχών. Μιλάμε λοιπόν για μια αγχώδη διαταραχή κατά την οποία το παιδί δεν μπορεί σε συγκεκριμένα περιβάλλοντα και με συγκεκριμένους ανθρώπους να χρησιμοποιήσει τα λόγια του, να μιλήσει. Το παιδί αυτό έχει κατά τα άλλα φυσιολογική γλωσσική ικανότητα και σε όλα τα άλλα περιβάλλοντα που νιώθει άνετα είναι λαλίστατο. Τι δεν είναι η επιλεκτική αλαλία? Και είναι πολύ πολύ σημαντικό να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε καταλάβει όχι μόνο το τι είναι, αλλά και το τι δεν είναι. Γιατί κυκλοφορούν διάφοροι μύθοι γύρω από την επιλεκτική αλαλία και είναι παγίδα. Δεν είναι επιλογή. Δεν το επιλέγει αυτό το παιδί το να μην μιλάει. Ο όρος επιλεκτική, το επιλεκτική αλαλία, η επιλεκτική λοιπόν, σχετίζεται με την επιλεκτικότητα στα πλαίσια και στα άτομα. Το γεγονός δηλαδή ότι σε κάποια πλαίσια μπορώ να μιλάω και σε κάποια άλλα όχι, και με κάποιους ανθρώπους μπορώ και με κάποιους άλλους δεν μπορώ. Δεν είναι ντροπή. Καλό είναι λοιπόν να βγάλουμε τελείως από το
λεξιλόγιό μας τη λέξη ντροπή όταν αναφερόμαστε σε ένα παιδί με επιλεκτική αλαλία, καθώς τα παιδιά αυτά συνήθως δεν είναι ντροπαλά. Είναι όμως πολύ φοβισμένα στα λόγια. Δεν είναι έλλειψη λόγου ή νοημοσύνης. Ένα βασικό κριτήριο για να πάρει ένα παιδί την διάγνωση είναι να έχει κατακτήσει τον λόγο του. Άρα, αν μιλάμε για ένα παιδάκι που ακόμα δεν έχει κατακτήσει τον λόγο, δεν μπορούμε να μιλάμε για επιλεκτική αλαλία. Και σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο απλά θα περάσει με το χρόνο. Είναι κάτι που το ακούμε πάρα πολύ συχνά. Δώσ' του χρόνο, θα μιλήσει και τελικά μπορεί να έχουμε φτάσει Πάσχα, να είναι το παιδί στο σχολείο και να έχουμε φτάσει Πάσχα και ακόμα να του δίνουμε χρόνο. Η επιλεκτική αλαλία, ο χρόνος δεν είναι στην επιλεκτική αλαλία με το μέρος μας, άρα όσο πιο γρήγορα παρέμβουμε, τόσο πιο καλά θα πάει το παιδί αυτό. Επομένως, μιλάμε για παιδιά τα οποία θέλουν πάρα πολύ να μιλήσουν. Όλα αυτά τα παιδιά θέλουν πάρα πολύ να μιλήσουν, αλλά λόγω του άγχους δεν μπορούν. Είναι σαν να πούμε φοβία στα λόγια, σαν να υπάρχει φοβία στα λόγια. Πώς βιώνεται τώρα στο σχολείο ο φόβος αυτός για τα λόγια? Στο σχολείο λοιπόν δεν βιώνει απλώς μια δυσκολία ομιλίας, ότι απλά δεν μπορώ να μιλήσω. Βιώνει φόβο λάθους, φόβο έκθεσης, φόβο αξιολόγησης. Και αυτοί μάλλον είναι και οι λόγοι που το σχολείο είναι ένα πλαίσιο που έχει πάρα πολύ άγχος για ένα παιδί με επιλεκτική αλαλία. Καλείται να αλληλεπιδράσει με άλλους, καλείται να πει μάθημα, καλείται να κάνει κάτι το οποίο θα κριθεί αν θα είναι σωστό ή λάθος. Όλα αυτά λοιπόν, όταν συνδυάζονται, το σώμα μπαίνει σε μια κατάσταση παγώματος. Ξέρουμε πιθανόν το fight, flight or freeze. Άρα, έλεγα λοιπόν, όταν εκτιθέμεθα σε κάτι στρεσογόνο, το σώμα μας μπαίνει σε μια διαδικασία του να μπούμε σε μάχη, να φύγουμε, να τρέξουμε, να φύγουμε ή να παγώσουμε. Στην επιλεκτική αλαλία αυτό λοιπόν που συμβαίνει είναι το πάγωμα. Το παιδί παγώνει. Γι' αυτό κιόλας έχουμε, εκτός από το ότι δεν μιλάει, έχουμε και το σωματικό πάγωμα. Πολλές φορές αυτά τα παιδιά μοιάζουν να μην μπορούν καν να κινηθούν. Σε μια τάξη, τι εννοούμε συμμετοχή? Γιατί η συμμετοχή κάπως την έχουμε ταυτίσει με την ομιλία. Ωστόσο, συμμετοχή είναι πολλά άλλα. Είναι απαραίτητο να αξιολογούμε εάν αυτό το παιδί μέσα σε μια τάξη, εκτός του ότι αν μιλάει ή δεν μιλάει, αν συμμετέχει, αν είναι σωματικά μέσα στη δραστηριότητα, αν αλληλεπιδρά με τους άλλους, όχι απαραίτητα λεκτικά. Οπότε αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι το οποίο θα πρέπει να το έχουμε πάρα πολύ καλά κατά νου και να το έχουμε καταγεγραμμένο. Γιατί μπορεί να μην μιλάει, αλλά μπορεί σωματικά να είναι πολύ μέσα στις δραστηριότητες. Επομένως είναι άδικο τη συμμετοχή να την ταυτίζουμε με το γεγονός ότι αυτό το παιδί μιλάει ή δεν μιλάει. Συμμετοχή σημαίνει εμπλοκή, παρουσία, προσπάθεια και όχι απαραίτητα φωνή. Άθελά μας τι μπορεί να κάνουμε και τελικά αντί να τα βοηθάμε μέσα σε μια τάξη, να τα μπλοκάρουμε. Το να τα ρωτήσουμε ξαφνικά κάτι από εκεί που τίποτα δεν έχουμε προγραμματίσει και αυτό το παιδί δεν είναι ενημερωμένο για μια ερώτηση δική μας, να κάνουμε ξαφνικά μια ερώτηση. Το βλέμμα αναμονής, το ότι το παιδί αυτό βλέπει από εμάς ότι το περιμένουμε σε εισαγωγικά στη γωνία να μιλήσει. Το να υποθέτουμε τι θέλει. Το ότι μπορεί να κοιτάει στην έδρα και αντί, ας πούμε, μπορεί να έχει ένα μπουκάλι η έδρα, μπορεί να έχει και μια κασετίνα. Και αντί λοιπόν να δούμε τι θέλει στα αλήθεια, μπορούμε να του πούμε «Α, βλέπω ότι θέλεις το μπουκάλι, πάρε το νερό». Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν βοηθάνε. Με το να παρακάμπτουμε την επικοινωνία, είναι στην παρεούλα όλα τα παιδιά και ενώ έχουμε κάνει μια ερώτηση σε όλους τους μαθητές, όταν έρθει η σειρά αυτού του παιδιού, με έναν τρόπο σαν να μην το βλέπουμε και να το παρακάμπτουμε. Επίσης, με το να υποτιμάμε αυτή τη δυσκολία την οποία έχει αυτό το παιδί, πώς μπορεί να το υποτιμήσουμε, με το να πούμε «Χθες μίλησες, σήμερα γιατί δεν μιλάς». Αυτό είναι μια υποτίμηση της δυσκολίας, γιατί χθες μπορεί να ήταν μια πιο εύκολη μέρα για εκείνο, για τον χύψη λόγο, και σήμερα να είναι μια πιο δύσκολη μέρα. Η πίεση για ομιλία. Αν πιστεύουμε ότι πιέζοντας ένα παιδί να μιλήσει ή κάνοντάς του
πολλές ερωτήσεις θα μας μιλήσει. Ε, Αυτό καλό είναι να το ξεχάσουμε. Η επιλεκτική αλαλία, τα λόγια μάλλον δεν έρχονται ούτε μετά από πίεση, ούτε μετά από ξαφνικές ερωτήσεις. Όσο το παιδί λοιπόν καταλαβαίνει ότι περιμένουμε από αυτό να μας πει κάτι, τόσο περισσότερο δυσκολεύεται, τόσο περισσότερο παγώνει. Η Σίπον Μπλαμ λέει πάντοτε ότι η άνεση προηγείται του λόγου. Αυτό σημαίνει ότι αν ένα παιδί σε ένα περιβάλλον δεν αισθανθεί πρωτίστως άνετα, δεν θα μας μιλήσει. Τι βοηθάει τη συμμετοχή ενός παιδιού μέσα στην τάξη? Το βοηθάει πάρα πολύ να νιώσει ασφάλεια, να έχει προβλεψιμότητα, να ξέρει πάνω κάτω τι πρόκειται να συμβεί αν σκεφτόμαστε να το εμπλέξουμε σε κάτι, στη μαθησιακή διαδικασία. Να το ρωτήσουμε κάτι ή να το σηκώσουμε στον πίνακα. Αυτά είναι καλό με κάποιο τρόπο να τα γνωρίζει το παιδί. Θέτουμε μικρούς ρεαλιστικούς στόχους και κάνουμε μικρούλικα βηματάκια. Βρίσκουμε στην αρχή τουλάχιστον, γιατί με αυτό το παιδί στην αρχή θα πρέπει κάπως να κάνουμε μια σχέση, βρίσκουμε εναλλακτικούς τρόπους συμμετοχής. Δεν είναι απαραίτητο να περιμένουμε, βασικά ούτως ή άλλως είναι ουτοπικό να περιμένουμε ότι θα μας μιλήσει, χωρίς να έχουμε κάνει τίποτα, αλλά για να επικοινωνήσει μαζί μας χρειάζεται να βρούμε άλλους τρόπους. Συμμετοχή λοιπόν, στόχος είναι λοιπόν η συμμετοχή πριν το παιδί αυτό να καταφέρει να μιλήσει. Να έχουμε φτιάξει το δρόμο έτσι ώστε κάποια στιγμή όντως να μπορέσει να μας μιλήσει. Κάποιες χρήσιμες οδηγίες τώρα, που είναι απαραίτητο να τις ξέρουμε και να τις χρησιμοποιούμε. Κάνουμε σχόλια, αυτό είναι στα πλαίσια του PCIT, είναι τα βασικά βήματα ουσιαστικά του PCIT. Κάνουμε σχολιασμούς και όχι ερωτήσεις. Είναι οι καταφατικές προτάσεις, αν μπορώ να το πω διαφορετικά. Για παράδειγμα, το πρωί που βλέπουμε το παιδί να έρχεται προς την τάξη, να μπαίνει προς την τάξη, αντί να πούμε «Καλημέρα, τι κάνεις», που αυτό είναι καταγραφή μιας αναπάντητης ερώτησης, γιατί δεν πρόκειται να μας απαντήσει, μπορούμε να πούμε «Χαίρομαι που σε βλέπω, ωραία μπλούζα φοράς, παίρνα μέσα». Κάνουμε μια κατάφαση, ένα σχόλιο σε αυτό που βλέπουμε και ουσιαστικά το καλημερίζουμε με έναν άλλο τρόπο. Αντί να κάνουμε την ερώτηση ποιο χρώμα μαρκαδόρο θα πάρεις, που είτε θα μας δείξει είτε θα μπλοκάρει, μπορούμε να πούμε το εξής. Εδώ είναι τα χρώματα. Διάλεξε όποιο θες. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιούμε καταφατικές προτάσεις, γιατί με αυτόν τον τρόπο αλληλεπιδράμε με το παιδί, χωρίς να ζητάμε καθόλου να μας απαντήσει κάτι. Περιγραφή συμπεριφοράς. Εξαιρετικό κομμάτι το να περιγράφουμε αυτό που κάνει το παιδί. Γιατί το να πούμε αυτό που είπε, να αναπαράξουμε αυτό που είπε, είναι δύσκολο γιατί μάλλον δεν θα μας μιλάει. Όμως το να περιγράψουμε αυτό που κάνει. Για παράδειγμα, βλέπω ότι επέλεξες το κόκκινο χρώμα. Τέλεια που επέλεξες το κόκκινο χρώμα. Βλέπω ότι ζωγράφισες ένα σπίτι. Μου αρέσει που ζωγράφισες ένα σπίτι. Άρα, περιγράφουμε αυτό που κάνει και ιδανικά ενισχύουμε αυτό που βλέπουμε. Το οποίο μόλις το είπα, αλλά θα το ξαναπώ. Χρησιμοποιούμε συγκεκριμένο έπαινο. Στην επιλεκτική αλαλία δεν αρκεί απλά να πούμε ένα μπράβο ή ένα μου αρέσει ή ένα σε ευχαριστώ. Ο έπαινος πρέπει να είναι πολύ συγκεκριμένος. Για παράδειγμα, αντί να πούμε ένα σκέτο μου αρέσει, είναι σημαντικό να πούμε μου αρέσει που δουλεύεις τόσο συγκεντρωμένα. Αντί να πούμε ένα σκέτο σε ευχαριστώ, μπορούμε να πούμε σε ευχαριστώ που μου έδωσες τη ζωγραφιά σου. Είναι λοιπόν εξαιρετικά σημαντικό να το κάνουμε πολύ συγκεκριμένα αυτό που επιβραβεύουμε. Κάποια στιγμή θα πρέπει φυσικά να έρθει και η ώρα που θα χρειαστεί να περάσουμε στο κομμάτι ερωτήσεων. Οι ερωτήσεις οι οποίες είναι σημαντικές στην επιλεκτική αλαλία και είναι οι ερωτήσεις τις οποίες θέλουμε, είναι οι ερωτήσεις επιλογής. Είναι αυτές δηλαδή που έχουν μια αναγκαστική επιλογή. Αντί να πούμε λοιπόν στο παιδί, θέλεις το μπλε, που μάλλον θα μας κουνήσει το κεφάλι καταφατικά ή όχι, και άρα δεν προάγουμε τα λόγια, ανταυτού λοιπόν μπορούμε να πούμε, θέλεις το μπλε, το κίτρινο ή κάποιο άλλο χρώμα.
Ουσιαστικά δηλαδή στην ερώτησή μας θα πρέπει να υπάρχει και η απάντηση. Το μπλε, το κίτρινο ή κάποιο άλλο. Βλέπω ότι κοιτάς προς την έδρα. Θέλεις το βιβλίο, το τετράδιο ή κάτι άλλο. Αυτά είναι κάποιες χρήσιμες οδηγίες, τις οποίες θα πρέπει να τις έχουμε πολύ καλά κατά νου όταν έχουμε μαθητή με επιλεκτική αλαλία μέσα στην τάξη μας. Πάμε να δούμε τώρα, γιατί δεν είναι... Μπορεί να έχουμε έναν μαθητή, αυτά τώρα που είπα μέχρι στιγμής είναι κάποιες γενικές οδηγίες που έτσι κι αλλιώς θα πρέπει να τις γνωρίζουμε όταν έχουμε παιδί με επιλεκτική αλαλία στην τάξη. Πάμε να δούμε ε, πώς θα πάρουμε τα λόγια από ένα παιδί το οποίο δεν μας μιλάει. Ε, Στο PCIT έχουμε το fade in, που είναι η σταδιακή εμπλοκή. Μοιάζει πολύ με το sliding in της Maggie Johnson. Πάμε να το δούμε λίγο. Ουσιαστικά είναι η τεχνική σταδιακής έκθεσης με στόχο τη γενίκευση της λεκτικής επικοινωνίας σε νέα πρόσωπα. Δηλαδή, το παιδί από κάποιον στον οποίο μιλάει να πάρουμε τα λόγια προς κάποιον στον οποίο δεν μιλάει. Αυτό γίνεται πάντοτε, χωρίς πίεση, χωρίς ευνίδια απέτηση λόγου. Δεν είναι δηλαδή κάτι που έτσι μας ήρθε και το κάνουμε τώρα γιατί ωραία ευκαιρία. Καλό είναι όλα αυτά να είναι κάπως προγραμματισμένα. Τι χρειαζόμαστε τώρα για να κάνουμε ένα fade-in ή ένα sliding-in? Χρειαζόμαστε σίγουρα το παιδί. Χρειαζόμαστε ένα πρόσωπο ασφάλειας, το οποίο πρόσωπο μπορεί να είναι ένας οικείος ενήλικας, μπορεί να είναι ο γονέας, μπορεί να είναι ένας θεραπευτής, μπορεί να είναι οποιοσδήποτε στον οποίο το παιδί μιλάει. Πολλές φορές μπορούμε να χρησιμοποιούμε και αδέρφια, τα οποία όμως έχουν μια σχετική ωριμότητα, δηλαδή είναι σε μια ηλικία που μπορούν να καταλάβουν τον τρόπο. Και φυσικά εκτός από το παιδί και τον οικείο ενήλικα στον οποίο μιλάει άνετα, χρειαζόμαστε το νέο αυτό πρόσωπο στο οποίο δεν μιλάει. Και όταν λέμε νέο πρόσωπο, εννοούμε, μπορεί να είναι η δασκάλα, ο δάσκαλος. Το λέμε νέο πρόσωπο γιατί είναι κάποιος στον οποίο δεν μιλάει. Άρα, πώς εφαρμόζεται? Θα το πάρουμε σε μια συνθήκη σχολείου. Θα χρειαστεί να είναι το παιδί και ο οικείος ενήλικας μέσα σε μια άδεια αίθουσα, ιδανικά στην τάξη του, την ώρα που οι άλλοι μαθητές είναι στο διάλειμμα, έχουν ένα δευτερεύον μάθημα, πάντως θέλουμε μια άδεια αίθουσα. Στην αίθουσα αυτή λοιπόν κάθεται το παιδί με το πρόσωπο ασφάλειας, τον γονέα για παράδειγμα, για κάποια λίγη ώρα, μπορεί να είναι ένα δεκάλεπτο αυτό. Ε, Αυτοί οι δύο λοιπόν σε αυτή την αίθουσα παίζουν, συζητάνε, γελάνε. Γενικώς θέλουμε αυτά τα λεπτά που αυτοί οι δύο θα είναι μέσα στην άδεια αίθουσα να είναι χρόνος χωρίς άγχος, να είναι ωραίος χρόνος. Γι' αυτό κιόλας λέμε ότι ένα παιχνίδι πάντα βοηθάει τα πράγματα. Τώρα, έχουμε το νέο πρόσωπο, την δασκάλα, τον δάσκαλο, ο οποίος αρχικά θα είναι έξω από την τάξη. Τώρα, ανάλογα την ηλικία του παιδιού, θα γνωρίζει ή δεν θα γνωρίζει ότι η δασκάλα είναι έξω από την τάξη και θα μπει κάποια στιγμή ή ότι θα μπει τυχαία. Αυτό τώρα ανάλογα αν κάνουμε by the book το sliding in, το fade in ή επειδή είναι πιο μικρής ηλικίας παιδί, το κάνουμε λίγο πιο, όχι τόσο by the book. Η δασκάλα, για παράδειγμα, αν πούμε ότι είναι το by the book, μπαίνει μέσα στην τάξη και σταδιακά πλησιάζει. Δεν λέει τίποτα προς το παιδί και τον γονέα, τον οικείο ενήλικα. Μπορεί να κάνει όμως ένα σχόλιο σχετικά με αυτό που βλέπει. Ότι βλέπω έχετε πάρει το ούνο και παίζετε, τρελαίνομαι για ούνο. Και παρατηρεί, ακούει, απομακρύνεται, δηλαδή λίγο κοντά, λίγο μακριά. Ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι ενώ η δασκάλα είναι μέσα στην τάξη, το παιδί σε εισαγωγικά να την ξεχάσει και να ξαναβρει τα λόγια του με τον γονέα του, με τον οικείο ενήλικα. Ωραία. Τώρα, σταματάμε αυτή τη διαδικασία όταν δούμε ότι το παιδί έχει δυσκολευτεί πάρα πολύ. Δηλαδή, αν γίνει αυτό, η δασκάλα, ενώ είναι πολύ μακριά από τον γονέα και το παιδί έχει παγώσει ή το παιδί το βλέπουμε να είναι... Να περάσει μετά.
Τα μικρόφωνα σας παρακαλώ. Ε, Αν δούμε λοιπόν ότι το παιδί μπλοκάρει επειδή είναι η δασκάλα μέσα, τότε η δασκάλα μπορεί να βγει έξω και να τερματίσουμε εκεί την συνάντησή μας. Σε κάποια παιδιά έχουν ανάγκη να ξέρουν μέχρι ποιο σημείο θα φτάσουμε σήμερα. Δηλαδή, μπορεί να θέλουν να ξέρουν ότι θα σταματήσουμε τη συνάντηση τη σημερινή μέχρι το σημείο που η δασκάλα θα έχει μπει στην τάξη και θα στέκεται στο παράθυρο. Ή μέχρι το σημείο που η δασκάλα θα έχει έρθει κοντά μας. Τελικός στόχος του Fade In είναι η δασκάλα να μπει στην παρέα του παιδιού και του οικείου ενήλικα και να αρχίζει να αλληλεπιδρά μαζί τους. Μέχρι που κάνοντας ερωτήσεις επιλογής, ο γονέας προς το παιδί, η δασκάλα προς το παιδί, όπου τις επαναλαμβάνει ο γονέας και έτσι το παιδί απαντάει στον γονέα στην επανάληψη της ερώτησης από τη δασκάλα, αρχίζει ένα πρώτο γεφύρωμα. Τελικός στόχος, και εκεί σταματάει πια το sliding in ή το fade in, είναι το παιδί να μπορεί να μιλήσει άνετα στην δασκάλα χωρίς την παρουσία του γονέα. Δηλαδή να φύγει, να ξεγλιστρήσει πια ο γονέας από την αίθουσα. Αυτός είναι ένας βασικός τρόπος με τον οποίο γεφυρώνουμε τα λόγια από κάποιον οικείο ενήλικα που μιλάει το παιδί προς κάποιον στον οποίο δεν μιλάει. Θα δούμε ένα παράδειγμα. Η Ελένη είναι ένα κορίτσι 7 ετών και παίζει το παιχνίδι με τη μαμά της μέσα στην τάξη. Τι θα προτιμούσες? Η δασκάλα βρίσκεται έξω από την αίθουσα. Για τα πρώτα 5 λεπτά η μαμά και η Ελένη παίζουν μόνες τους το παιχνίδι και η Ελένη απαντά στη μαμά. Άρα, η μαμά ρωτάει την Ελένη: Τι θα προτιμούσες, να ταξιδέψεις με πλοίο ή με αεροπλάνο? Απαντάει η Ελένη: Με αεροπλάνο. Λέει η μαμά: Τέλεια απάντηση. Και εγώ το ίδιο. Η σειρά σου τώρα. Λέει η Ελένη στη μαμά: Τι θα προτιμούσες, παγωτό ή γρανίτα? Λέει η μαμά: Παγωτό. Τώρα, αφού το έχουν κάνει, αυτό το έχουν ξανακάνει, λέει η μαμά: Εντάξει, κυρία Μαρία, στη δασκάλα, μπορείτε να έρθετε μέχρι την πόρτα της τάξης. Μπορείτε δηλαδή να μπείτε και να έρθετε στην πόρτα. Άρα η δασκάλα πλησιάζει και στέκεται στην πόρτα. Λέει τώρα η μαμά: Ελένη, τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε την δασκάλα στην πόρτα. Έχουμε τη δασκάλα μέσα. Άρα, λέει η μαμά στην Ελένη: Τι θα προτιμούσες, μαρκαδόρους ή ξυλομπογιές? Άλλη Η, περιφέρεται. η Ελένη Η κάμερα. Η Ελένη δυσκολεύεται, αφού τώρα είναι μέσα η δασκάλα, η Ελένη δυσκολεύεται να απαντήσει στη μαμά τη και λέει: Μαμά, ξέρω ότι είναι καινούργιο τώρα με τη δασκάλα αυτό και ξέρω ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Άρα ενισχύει την Ελένη και η Ελένη απαντάει χαμηλόφωνα: Μαρκαδόρους. Η μαμά ενισχύει την απάντηση της Ελένης και μετά ρωτάει η μαμά την δασκάλα: Εσείς τι θα προτιμούσατε? Και απαντάει και η δασκάλα από τη θέση της από την πόρτα: Μαρκαδόρους. Αυτό είναι τώρα εντάχει η διαδικασία πώς μπορεί να δομηθεί, να στηθεί, έτσι ώστε πολύ πολύ σταδιακά να φέρουμε την δασκάλα κοντά μας. Είναι απολύτως εντάξει την πρώτη φορά η Ελένη να κοιτάζει τη μαμά της όταν απαντά ή να ψιθυρίζει. Προφανώς δεν περιμένουμε από την πρώτη φορά που κάνουμε κάτι τέτοιο το παιδί να χρησιμοποιεί δυνατή φωνή, γενναία φωνή ή να κοιτάζει στα μάτια την δασκάλα. Εν καιρό, ανάλογα τώρα την δυσκολία του παιδιού, η μαμά μπορεί σιγά σιγά να απομακρύνεται ακόμα και να βγει από το δωμάτιο. Έτσι ώστε ο τελικός στόχος να είναι η δασκάλα και η Ελένη να μείνουν μόνες τους στην τάξη και να εξασκηθούν στο να μιλάνε οι δυο τους. Αυτό μπορεί να μας πάρει αρκετές συνεδρίες. Δεν σημαίνει ότι κάναμε μία φορά fade in και αυτό θα πιάσει. Αυτό μπορεί να έχει χρειαστεί 1, 2, 3, 5 φορές. Το δομούμε ανάλογα τη δυσκολία του παιδιού. Τώρα, αυτό αφορούσε παιδί το οποίο παιδί δεν μιλάει ακόμα στη δασκάλα. Αν όμως έχουμε παιδί το οποίο ήδη μιλάει ελάχιστα, τι χρειάζεται πραγματικά? Χρειάζεται προγραμματισμένη εξάσκηση στο να μιλάει περισσότερο με το άτομο αυτό στο οποίο ήδη μιλάει. Άρα, αν μιλάει λίγο στη δασκάλα, η ενίσχυση που χρειαζόμαστε ποια είναι? Να μιλάει παραπάνω πια. Χρησιμοποιούμε και επιλέγουμε πάντοτε δραστηριότητες που είναι ευχάριστες ή ενδιαφέρουσες. Γιατί μας βοηθάει η δραστηριότητα?
Γιατί σε κάθε περίπτωση όταν απασχολούμε με κάτι, μειώνεται η πίεση της ομιλίας, μετατοπίζεται η προσοχή μας σε αυτό με το οποίο ασχολούμαστε και κάνει τη διαδικασία κάπως πιο φυσική. Δεν είναι ότι σε περιμένω να μου μιλήσεις, είναι ότι κάπως η δραστηριότητα τραβάει την προσοχή μας. Τρία σημαντικά σημεία και αυτά θα πρέπει να τα έχουμε πάρα πολύ καλά στο μυαλό μας, γιατί όταν θέλουμε να δουλέψουμε με ένα παιδί σε σχέση με τα λόγια, δουλεύουμε κάθε φορά, αλλάζουμε μάλλον κάθε φορά ένα από αυτά τα τρία. Είτε θα αλλάξουμε τα άτομα, είτε θα αλλάξουμε το μέρος, είτε θα αλλάξουμε τη δραστηριότητα. Και θα εξηγήσω τι εννοώ. Αν λοιπόν θέλουμε ε, να με τη δασκάλα στην οποία μιλάει να βάλουμε και ένα δεύτερο παιδί και ένα νέο παιδί για να είναι τώρα ο μαθητής μας ένα νέο παιδί και η δασκάλα, τότε θα πρέπει να κρατήσουμε σταθερό το μέρος και τη δραστηριότητα. Δηλαδή, δεν μπορεί και ταυτόχρονα να αλλάζουμε αίθουσα και δραστηριότητα και να μπαίνει και ένα νέο πρόσωπο. Το ίδιο ισχύει και για τα άλλα δύο. Δεν είναι δυνατόν να πάμε να αλλάζουμε ταυτόχρονα παράγοντες που δημιουργούν στρες όταν θέλουμε να βάλουμε κάτι καινούριο. Κρατάμε σταθερό και δουλεύουμε και αλλάζουμε ένα τη φορά. Όταν ο στόχος μας είναι το πρόσωπο, διατηρούμε οικείο τον χώρο και τη δραστηριότητα χαμηλής πίεσης. Για παράδειγμα, κάνουμε δραστηριότητα μέσα στην τάξη με κάτι ευχάριστο. Ιδανικά δεν θέλουμε να είναι μια γεμάτη τάξη, ούτε να έχουμε δραστηριότητες οι οποίες προκαλούν στρες. Κάτι ήπιο, κάτι ευχάριστο και όχι πάρα πολύ κόσμο. Εδώ τώρα να πω ότι είναι κάποια παιδιά τα οποία νιώθουν καλύτερα να υπάρχει μια σχετική φασαρία γύρω τους για να μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν τα λόγια τους. Και είναι και άλλα παιδιά τα οποία θέλουν απόλυτη ησυχία, θέλουν να νιώθουν ότι κανένας άλλος δεν θα τα ακούσει. Αυτό είναι τώρα ανάλογα το παιδί και χρειάζεται αξιολόγηση από τον δάσκαλο που γνωρίζει το μαθητή του. Άρα, πώς προσθέτουμε άτομα? Αν ήδη μιλάει λίγο με τον δάσκαλο, προσθέτουμε έναν φίλο στο ίδιο τραπέζι με την ίδια ευχάριστη δραστηριότητα. Αν θέλουμε να μιλήσει σε μια ομάδα, αρχίζουμε να προσθέτουμε περισσότερα άτομα. Κρατάμε τη δραστηριότητα γνωστή, το πλαίσιο ασφαλές. Βήμα-βήμα, βάζουμε λίγο-λίγο κάτι καινούριο. Το τελευταίο βήμα όταν θέλουμε να αλλάξουμε και τον χώρο, αφού έχει υπάρξει λοιπόν η επιτυχία με τον ίδιο άνθρωπο και με την ίδια δραστηριότητα, πάμε εμείς τώρα να μεταφερθούμε σε μια άλλη αίθουσα, στο διάδρομο, στο προαύλιο. Γιατί είναι χαρακτηριστικό γνώρισμα. Η αλλαγή πλαισίου με τον ίδιο άνθρωπο, πολλές φορές χάνονται και τα λόγια. Γι' αυτό κιόλας λέω, ένα πράγμα αλλάζουμε τη φορά. Άρα έχει κατακτηθεί ο λόγος πια με το καινούριο άτομο. Πάμε με το ίδιο άτομο στο διάδρομο. Συνεχίζεται η ομιλία. Ιδανικά θέλουμε κατά τη διάρκεια που περπατάμε, που προχωράμε προς το διάδρομο, να συνεχίζουμε την ομιλία, να συντηρούμε, να διατηρούμε τα λόγια. Μέσα στην τάξη υπάρχουν πολλά και διαφορετικά πράγματα τα οποία καλείται ένα παιδί να κάνει. Να απαντήσει σε ερωτήσεις του δασκάλου. Να απαντήσει σηκώνοντας το χέρι. Να παρουσιάσει κάτι μπροστά στην τάξη χωρίς λόγια. Να συμμετέχει σε μια ομαδική παρουσίαση. Να κάνει μια ατομική παρουσίαση στην τάξη. Να απαντήσει σε ερώτηση συμμαθητή. Να κάνει ερώτηση προς έναν συμμαθητή. Να ζητήσει βοήθεια. Να πάει τουαλέτα. Καταλαβαίνουμε ότι είναι εξαιρετικά στρεσογόνος κατάσταση το να είναι ένα παιδί με επιλεκτική αλαλία μέσα σε μία τάξη. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα, γιατί έχουμε παιδιά τα οποία για κάποιο λόγο, για πολλούς λόγους, έχουν σε εισαγωγικά βολευτεί στο ότι, εντάξει, ποτέ δεν θα πει η δασκάλα, ο δάσκαλος, να πω μάθημα. Ποτέ δεν θα με σηκώσει, ποτέ δεν θα με ενοχλήσει ουσιαστικά. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το θέλουμε στην επιλεκτική αλαλία, γιατί με αυτόν τον τρόπο τελικά συντηρείται μία κατάσταση. Αυτό που θέλουμε όμως δεν είναι
και μια ξαφνική ερώτηση. Αυτό που είπα και ξαναλέω, το λέω για να γίνει πολύ πολύ σαφές. Θέλουμε προγραμματισμένα πράγματα. Άρα, για να καταφέρει αυτό το παιδί λοιπόν κάποια στιγμή να μπορεί να απαντήσει μέσα στην τάξη. Τι χρησιμοποιούμε? Προκατασκευασμένες ερωτήσεις. Τι είναι αυτές? Είναι ερωτήσεις που έχουμε ετοιμάσει νωρίτερα και είναι έτοιμες για απάντηση. Δεν είναι δηλαδή ερωτήσεις αυθόρμητες και βοηθάνε το παιδί να εξασκηθεί με ασφάλεια. Είναι ερωτήσεις δηλαδή που μπορούμε να γράψουμε, να έχουμε ένα τετράδιο επικοινωνίας με τους γονείς ή ό,τι θέλουμε ο καθένας μας, να φτιάχνουμε, να βάζουμε μια ερώτηση, να γράφουμε μια ερώτηση, επιλογής ιδανικά, και το παιδί αυτό να κάνει εξάσκηση στο σπίτι του και να μας την απαντήσει την επόμενη μέρα. Πού είναι πιο εύκολο να απαντήσει το παιδί? Πρέπει να ξέρουμε τώρα και το χώρο. Πού θα γίνει αυτό? Στην τάξη με λίγη φασαρία ή σε ένα πιο ήσυχο μέρος. Ο στόχος είναι το παιδί να βρει πού νιώθει πιο άνετα. Αυτή την πληροφορία μάλλον μπορούν να μας την δώσουν οι γονείς. Γιατί οι γονείς με το παιδί μπορούν να συζητήσουν στο σπίτι σε σχέση με αυτό και, και έτσι να μάθουμε και εμείς πού θα ήταν καλύτερα να κάνουμε αυτή την γενναία προκατασκευασμένη ερώτηση την επόμενη μέρα. Και γενικά η συνεργασία ανάμεσα στον δάσκαλο και το γονέα είναι απαραίτητη όταν μιλάμε για επιλεκτική αλαλία. Οι γονείς λοιπόν πρέπει να ενημερώνουν τον δάσκαλο για όλο αυτό, όπως και ο δάσκαλος αντίστοιχα, γι' αυτό και μίλησα πριν για το τετράδιο επικοινωνίας, θα πρέπει να ενημερώνει τον γονέα σε σχέση με το πλάνο που μπορεί να έχει σκεφτεί. Αν λοιπόν η οδηγία έχει δοθεί από τον δάσκαλο ή αντίθετα από τον γονέα προς το δάσκαλο, χρειάζεται αυτό να γίνεται σε απόλυτη συνεργασία. Γιατί ένα στόχο, αν η δασκάλα, ο δάσκαλος βάλει έναν στόχο για την Τετάρτη, ας πούμε, μιας γενναίας ερώτησης και ο γονέας δεν το ξέρει αυτό, πολύ πιθανόν το παιδί να μην το πει στο γονέα. Και άρα το παιδί να μην έχει δουλέψει καθόλου αυτή την ερώτηση, την Τετάρτη η δασκάλα να ρωτήσει αυτό το παιδί, αλλά το παιδί να μην μπορεί να της πει ότι δεν δούλεψα τη γενναία ερώτηση. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι αντί να βοηθήσουμε εκεί, ανεβάζουμε πολύ περισσότερο το ήδη υπάρχον άγχος. Σταδιακή προσέγγιση του στόχου μιλάω στην τάξη. Άρα είδαμε το πρώτο κομμάτι που είναι οι προκατασκευασμένες ερωτήσεις. Τις χρησιμοποιούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ πιο εύκολο να τη βάλουμε την προκατασκευασμένη ερώτηση από τη θέση του δασκάλου παρά να το κάνει ο γονέας. Με τους γονείς συνήθως τα παιδιά έχουν αυτή τη δυσκολία και μπορεί να πούνε δεν το κάνω. Ή υπάρχει μια χειριστική έτσι, στάση πιο εύκολα από ό,τι απέναντι στον δάσκαλο. Γι' αυτό κιόλας λέω ο δάσκαλος είναι καλό να βάζει αυτό τους στόχους. Άρα, σταδιακή προσέγγιση του στόχου μιλάω μέσα στην τάξη. Η παρέμβαση βασίζεται στη διάσπαση του στόχου σε μικρότερα διαχειρίσιμα μέρη. Ένα καλό πρώτο βήμα είναι να σηκώσω το χέρι ή ακόμα και το δάχτυλο, χωρίς να το απευθύνει όμως ο δάσκαλος τον λόγο. Δηλαδή, να γνωρίζει το παιδί ότι, να πω πάλι ότι πολλά παιδιά δεν αντέχουν ούτε καν να σηκώσουν το χέρι τους, ακόμα και γνωρίζοντας ότι δεν θα τα καλέσει ο δάσκαλος για να μιλήσουν. Οπότε υπάρχει το σωματικό. Άρα εξασκούμαστε στο να σηκώσω δειλά το χέρι, το δάχτυλο, με κάποιο τρόπο να κάνω σαφή την παρουσία μου σε σχέση με μια ερώτηση του δασκάλου. Θα γνωρίζει λοιπόν το παιδί αρχικά ότι ο δάσκαλος δεν πρόκειται να το σηκώσει. Ο δάσκαλος λοιπόν αρχικά δεν θα ζητήσει από το παιδί να πει, όμως, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, θα σχολιάσει το εξής. Βλέπω αρκετά χέρια. Ελένη, βλέπω το χέρι σου. Θέλουμε να καταλάβει η Ελένη, και όχι μόνο η Ελένη, όλη η τάξη, ότι ο δάσκαλος είδε το χέρι μου να είναι σηκωμένο και τίποτα κακό δεν έγινε. Και θα ζητήσει φυσικά από έναν άλλον μαθητή να πει την απάντηση. Επίσης, πέρα από την εξάσκηση στο σηκώνω το χέρι, μπορούμε να εξασκηθούμε στο να απαντήσει μόνο στον εκπαιδευτικό ή να απαντήσει με τον δάσκαλο σε σχετικά κοντινή απόσταση. Δηλαδή, μετράμε σιγά σιγά το πόσο, πού
θα είναι, πόσο μακριά, πόσο κοντά, πού θα είναι ο δάσκαλος. Είναι σημαντικό να μεγαλώνουμε σιγά σιγά τις αποστάσεις. Μπορεί λοιπόν ένα παιδί το οποίο να είναι σε θέση να απαντήσει στον δάσκαλο, ε, αν λοιπόν είναι σε θέση να απαντήσει στον δάσκαλο όταν αυτός είναι πολύ κοντά του, τώρα στόχος θα είναι ο δάσκαλος να παίρνει λίγη παραπάνω απόσταση από το θρανείο του μαθητή. Η σταδιακή έκθεση και η εμπειρία επιτυχίας δημιουργούν το πλαίσιο για μετάβαση σε πιο απαιτητικές συνθήκες επικοινωνίας. Σταδιακή έκθεση. Μικρούλια, μικρούλια βηματάκια. Μικρούλικα. Δεν θέλουμε, δεν θα πάμε από το α στο ω. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση να γίνει αυτό. Πρέπει να πάμε βήμα-βήμα έτσι ώστε κάποια στιγμή το παιδί να καταγράφει μικρές, μικρές επιτυχίες μέχρι να μην φαίνεται βουνό ο τελικός στόχος. Που ο τελικός στόχος μπορεί να είναι να σηκώσω το χέρι μου και να πω με κανονική φωνή το μάθημα μέσα στην τάξη. Περαιτέρω παράγοντες για να σκεφτούμε πού, πώς, πότε, γιατί. Πού, πού θα είναι. Θα είναι στο θρανείο, θα είναι στην έδρα, θα είναι με τον δάσκαλο μερικά μέτρα μακριά, θα είναι πολύ κοντά. Ποιος, θα υπάρχουν συμμαθητές κοντά ή όχι. Πόσοι θα είναι γύρω. Έχουμε παιδιά, το ξαναλέω, τα οποία θέλουν να υπάρχουν δίπλα τους συμμαθητές. Θέλουν να υπάρχει φασαρία. Και θέλουν και παιδιά τα οποία δεν θέλουν καθόλου κανείς να τα ακούσει. Εδώ τώρα, να αξιολογήσουμε. Ο δάσκαλος θα κάνει ερώτηση με γνωστή την απάντηση ή όχι. Αν είμαστε πια σε ένα βήμα τέτοιο όπου το παιδί να μην έχει ανάγκη τις προκατασκευασμένες ερωτήσεις, τότε πάμε σε κάτι πιο αυθόρμητο. Πότε επιλέγουμε θέματα που είναι πιο εύκολα και μετά προχωράμε σε δύσκολα θέματα. Δηλαδή, κάτι που λέω πολλές φορές, δεν είναι το θέμα να εξεταστεί στα αλήθεια ο μαθητής στο μάθημα της ιστορίας με τον δάσκαλος και μαθητής και ο μαθητής να πει το μάθημα της ιστορίας. Είναι πολύ προτιμότερο να κάνουμε μια τόσο απλοϊκή ερώτηση πάνω στο μάθημα της ιστορίας, το οποίο να είναι αστείο και μόνο που ρωτάμε κάτι τέτοιο, να είναι τόσο προφανής η απάντηση. Ξεκινάμε με κάτι πάρα πολύ εύκολο, γιατί δεν θέλουμε να στρεσαριστεί παραπάνω ο μαθητής από το αν θα είναι σωστός ή δεν θα είναι σωστός στην απάντησή του. Οι γονείς ενημερώνουν τον δάσκαλο σε κάθε περίπτωση για το πλάνο, όπως αντίστροφα και ο δάσκαλος μπορεί να ενημερώσει τους γονείς για το πλάνο. Το να ξεκινήσει το παιδί να αντέχει απλά να σηκώσει το χέρι και σταδιακά να απαντά σε προκαθορισμένες ερωτήσεις είναι η πιο σημαντική αρχή. Δεν περιμένουμε, το ξαναλέω, από τη μία στιγμή στην άλλη αυτό το παιδί να μιλήσει, να σηκώσει χέρι και να πει μάθημα, αλλά δεν πρόκειται να γίνει αν δεν ξεκινήσουμε από κάτι τόσο πολύ μικρό όπως να αντέχει απλά να έχει το χεράκι οριακά σηκωμένο. Τι κάνουμε με τους συμμαθητές. Είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο αυτό και εδώ υπάρχει έτσι μια σχετική διχογνωμία και από τους γονείς και από τους δασκάλους πολλές φορές με το ότι αν μιλήσουμε στην τάξη για το τι έχει η Ελένη, μιας και χρησιμοποίησα αυτό το όνομα προηγουμένως, μήπως στοχοποιηθεί η Ελένη. Μα η Ελένη, η όποια Ελένη, με το να μην μιλάει στους συμμαθητές ή στο δάσκαλο, με το να μην συμμετέχει, έτσι κι αλλιώς είναι κάτι το οποίο οι συμμαθητές το βλέπουν, είναι κάτι γνωστό. Δεν θα κάνει κάτι χειρότερο, το αντίθετο μάλιστα θα το κάνει καλύτερο το να μιλήσουμε στην τάξη ανοιχτά. Εγώ αυτό που λέω είναι εντάξτε το στα πλαίσια της συζήτησης για τη διαφορετικότητα. Ο καθένας μας είναι διαφορετικός και μέσα σε αυτό να βάλουμε και τα στοιχεία της επιλεκτικής αλλαλίας. Δεν ονοματίζουμε, δεν χρειάζεται φυσικά να πούμε επιλεκτική αλλαλία, αλλά το να πούμε ότι υπάρχουν κάποια παιδιά που μπορεί να φοβούνται τα λογάκια τους, ενώ στο σπίτι να είναι λαλίστατα, να τραγουδάνε, να γελάνε δυνατά, να λένε πολύ ωραία αστεία, όταν είναι μπροστά κάποιοι άλλοι που δεν είναι η οικογένειά τους, να φοβούνται να το κάνουν και ότι κάποια στιγμή θα το κάνουν όταν θα είναι έτοιμοι, είναι μόνο θετικό, είναι μόνο βοηθητικό. Ε, Μπορείτε να διαβάσετε σχετικές ιστορίες, μπορείτε να κάνετε κάτι βιωματικό μέσα στην τάξη.
Αυτό που είναι σημαντικό είναι οι συμμαθητές, γιατί οι συμμαθητές είναι εξαιρετική βοηθοί μας σε αυτή τη διαδικασία. Ε, είναι απαραίτητο κάπως να τους εντάξουμε και αυτούς. Αν μιλάει αυτό το παιδί ήδη σε κάποιον συμμαθητή, είναι πολύ σύνηθες να έχει αυτό το παιδί κάποιον στον οποίο μιλάει. Τον θέλουμε αυτόν τον συμμαθητή πάρα πολύ. Δηλαδή, όχι μόνο δεν τον χωρίζουμε από αυτόν, γιατί το έχω δει αυτό να γίνεται, να τον χωρίζει ο δάσκαλος για να μην επαναπάβεται. Μα δεν σημαίνει ότι επειδή θα χωριστεί από αυτό του τον φίλο, το παιδί θα αρχίσει να μιλάει. Απλά θα ανεβαίνει κι άλλο το άγχος που έχει και άρα θα απομακρύνεται κι άλλο από τα λόγια. Χρησιμοποιούμε τον συμμαθητή που του μιλάει για γεφυρώματα. Σε εισαγωγικά, εκπαιδεύουμε τον συμμαθητή ότι δεν θέλουμε να υποθέτεις αυτό που σου λέει η Ελένη. Θέλουμε να στο λέει και να μας το λες. Οπότε, αν υπάρχει κάτι το οποίο χρειάζεται πάρα πολύ να αλλάξουμε, είναι αυτό που προτρέχουν οι συμμαθητές να πούνε κάτι που δεν έχει πει το παιδί με την επιλεκτική αλαλία, αλλά το έχουν υποθέσει. Και αυτό χρειάζεται όντως αλλαγή. Τα δύο αυτά παιδάκια τα κάνουμε ζευγάρι, τα κάνουμε διπλανούς, τους θέλουμε μαζί. Σταδιακά έρχεται ο δάσκαλος όλο και πιο κοντά σε αυτά τα δύο παιδιά, έτσι ώστε σιγά σιγά να μπορεί να ακούσει τη φωνή, να ακουστεί δηλαδή η φωνή του παιδιού με την αλαλία στον δάσκαλο. Ενημερώνουμε τον μαθητή πως δεν θα πρέπει να υποθέτει τι θέλει ο φίλος του, αλλά αυτό που μόλις είπα, αλλά να του λέει έστω και ψιθυριστά και μετά να σας το λέει. Είναι βασική αρχή αυτή της επιλεκτικής αλαλίας, από όποια μεριά και αν δουλεύουμε με το παιδί με την επιλεκτική αλαλία, ότι το γεφύρωμα δεν θα πρέπει να γίνει μέσω υπόθεσης, αλλά μέσω live ομιλίας. Live το παιδί πρέπει να μας πει και να το πούμε εμείς. Σταδιακά εντάσσουμε κι άλλο ένα παιδί στην ομάδα τους. Το να κάνουμε τη διάδα, τριάδα και σιγά σιγά τετράδα είναι πολύ βοηθητικό, γιατί όλο και περισσότεροι θα είναι κοντά σε αυτό το παιδί και θα το ακούσουν να μιλάει. Μην ξεχνάμε ότι ένας από τους βασικότερους φόβους του παιδιού με την επιλεκτική αλαλία ποιος είναι? Τη στιγμή που οι άλλοι θα με ακούσουν. Ε, και εκεί πέρα λοιπόν πρέπει να, γι' αυτό κιόλας, αν δεν έχουμε εντάξει και τους συμμαθητές, πώς θα βοηθήσουμε ουσιαστικά το παιδί όταν θα μιλήσει οι συμμαθητές να μην το κάνουν πάρτι εκεί μέσα. Και λίγο πριν κλείσω την δική μου εισήγηση, για να μας μείνει χρόνος να μιλήσουμε, ένα άλλο κομμάτι που μπορούμε να παρέμβουμε είναι το κηλικείο. Ξέρουμε πολύ καλά ότι πολλά παιδιά δεν πάνε στο κηλικείο, ενώ θέλουν, γιατί για πολλά παιδιά είναι τρομακτικό το να περιμένουν στην ουρά. Είναι τρομακτικό φυσικά να ζητήσουν αυτό που θέλουν, και επίσης πολλές φορές δεν μπορούν καν να το δείξουν, γιατί μπορεί να είναι κάπου κρυμμένο αυτό που θέλουν. Ξεκινάμε με ένα απλό βήμα, το οποίο είναι για αρχή άντεξε να περιμένεις την ουρά. Μην πας να πάρεις τίποτα. Όταν θα έρθει η σειρά σου, φύγε από την ουρά. Αλλά άντεξε να μείνεις λίγο στην ουρά. Αυτό είναι ένα πρώτο βήμα. Ένα δεύτερο, μπορούμε να ενισχύσουμε το παιδί να διαλέγει κάτι δείχνοντας. Να είναι κάτι που είναι μπροστά και μπορεί να το δείξει. Ένα επόμενο βήμα είναι να ενημερώσουμε τον άνθρωπο του κηλικείου για το ότι θα έρθει, ξέρω εγώ, την Δευτέρα η Ελένη στο κηλικείο και θα σας δώσει ένα σημείωμα που θα γράφει τι θέλει. Άρα για αρχή η Ελένη θα δώσει ένα χαρτάκι και θα πάρει αυτό που θέλει. Το επόμενο βήμα θα είναι να ενημερώσουμε τον άνθρωπο του κηλικείου ότι η Ελένη θα έρθει και ρωτήστε την αν θα θέλει, ξέρω εγώ, τόστ ή τυρόπιτα. Τόστ ή τυρόπιτα. Κάντε της μία ερώτηση επιλογής. Η Ελένη θα έχει εξασκηθεί στο σπίτι της στην απάντηση αυτής της ερώτησης. Κάνουμε δηλαδή κάτι σαν αυτό που λέγαμε πριν για το σήκωμα του χεριού. Σταδιακά, στην αρχή, απλά σηκώνω το δάχτυλο, σηκώνω το χεράκι, σιγά σιγά ο δάσκαλος ένας με έναν μπορεί να του πω την απάντηση. Σιγά σιγά μπορεί να υπάρχει και κάποιος άλλος μέσα στην παρέα. Και τέλος πάντων το κάνω τόσο σταδιακά και μαλακά που να μην είναι τρομακτικό. Δεν θέλουμε να είναι τρομακτικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούτε τόση ώρα.
Θα σταματήσω να μοιράζομαι την οθόνη μου έτσι ώστε, ναι, έτσι ώστε να μπορούμε ε, να έχουμε αλληλεπίδραση. Ε, και Μάνια, δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις, αλλά και πέρα από τις γραπτές ερωτήσεις, παρακαλώ να ανοίξετε το μικρόφωνο και να μιλήσουμε. Υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις, βέβαια πολλές τις απάντησες κατά τη διάρκεια, Α, δηλαδή όσο εσύ μιλούσες και προέκυπταν οι ερωτήσεις, έδινες και τις απαντήσεις. Θα ξεκινήσω με κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τη διαδικασία του sliding in. Η μία είναι πρακτική, ότι τι γίνεται όταν δεν μπορούν να μπουν οι γονείς, γιατί οι εκπαιδευτικοί δεν επιτρέπουν. Τώρα, σε αυτό το κομμάτι θέλεις εσύ να απαντήσεις από την εμπειρία σου πώς το έχεις διαχειριστεί μέχρι τώρα. ναι. Και μετά, Μάνια, αν εσύ γνωρίζεις κάτι Μμμ. από τα σχολεία, είναι πολύ χρήσιμο. Εγώ αυτό που έχω δει, όντως υπάρχουν πολύ, πολύ συχνά κλειστές πόρτες σε σχέση με αυτό. Πολλές φορές όμως έχω δει εκπαιδευτικούς, εξαιρετικούς, οι οποίοι έδωσαν λίγο από τον χρόνο τους, είτε το πρωί πριν την έναρξη του σχολείου, είτε στο τέλος στο σχόλασμα, και έχει γίνει ένα γεφύρωμα εκτός σχολείου. Επίσης έχω δει εκπαιδευτικούς, και αυτό πραγματικά είναι πολύ προς τιμήν τους, να έχουν πάει στο σπίτι του παιδιού. Το οποίο δεν ξέρω, κάποιοι μπορεί να πέσετε να με φάτε, αλλά συμβαίνει και αυτό και είναι εξαιρετικό όποιος μπορεί να το κάνει και θέλει να το κάνει. Άρα έχουν γίνει γεφυρώματα, ακόμα και αν μας βάζουν όλα αυτά τα εμπόδια, μπορούμε να βρούμε τρόπους. Ωραία. Εγώ σε αυτό το κομμάτι πρακτικά θα πω το εξής, ότι σύμφωνα με την νομοθεσία του σχολείου, αν είναι τόσο άκαμπτο το εκπαιδευτικό σύστημα, μπορεί να γίνει χρήση από τους γονείς του ειδικού βοηθού, του συνοδού, που δίνουν αυτό που λέμε άτυπα την παράλληλη στήριξη. Αυτό γίνεται με μια επίσημη διαδικασία, όπου μπορούν να καταθέσουν την αίτηση οι γονείς. Ο νόμος δεν περιορίζει ποιος θα είναι αυτός που θα κάνει τον ιδιωτικό συνοδό, τον ειδικό βοηθό. Μπορεί δηλαδή να είναι και γονιός. Οπότε στη συνεννόηση με το Σύλλογο Διδασκόντων και το σχολείο μπορεί να γίνει αυτή η διαδικασία. Περνάνε από κάποια έγκριση ο Σύλλογος Εκπαιδευτικών του εκάστοτε σχολείου και υπάρχει δυνατότητα νομικά και επίσημα να εισέρχεται ο γονέας μέσα στο χώρο του σχολείου για όσο καιρό χρειαστεί. Σημαντική πληροφορία. Το άλλο είναι ότι πώς ξεκινάμε τη διαδικασία του fade in ή του sliding in, δηλαδή έχουμε ενημερώσει κάποιες μέρες νωρίτερα το παιδί ότι θα έρθει η μαμά για να παίξουμε στο σχολείο ή γίνεται συζήτηση στο σπίτι. Εδώ τώρα έχουμε το τυπικό sliding in και το άτυπο. Δηλαδή το τυπικό είναι που όντως το παιδί ξέρει by the book τι πρόκειται να γίνει, ξέρει κάθε βήμα, τι βήμα θα είναι, ότι ναι, θα έρθω για να σε βοηθήσω με τα γενναία σου λόγια, η δασκάλα θα είναι απ' έξω και μετά το δικό μου σήμα θα μπει λίγο μέσα στην τάξη και θα έρχεται όλο και πιο κοντά μας. Και υπάρχει και το άτυπο που είναι για μικρής ηλικίας παιδιά, τα προσχολικής κυρίως, που εκεί κάπως το παρουσιάζουμε ότι θα έρθει η μαμά ή ο μπαμπάς να παίξουμε μέσα στην τάξη, να δω λίγο την τάξη σου, να δω τα παιχνίδια σου. Ε, οπότε, επίσης έχω γνωρίσει και οικογένειες που το παιδί είναι τόσο αγχωμένο στην οποιαδήποτε παρέμβαση, οπότε είχαμε συμφωνήσει να το κάνει ο γονέας χωρίς να του πει ότι θα έρθω για αυτό το λόγο. Ότι θα έρθω ε, γιατί το κάνουν αυτό οι γονείς, έρχονται μία στο τόσο και βλέπουν την τάξη σου και το σχολείο σου. Πάντα το αξιολογούμε, μωρέ, ανάλογα τη δυσκολία και το άγχος του παιδιού. Ωραία. Υπάρχουν έτσι κάποιες ερωτήσεις σχετικά με το κομμάτι των ερωτήσεων επιλογής που μας είπες. Όταν κάνουμε αναγκαστική ερώτηση, περιμένουμε απάντηση με ποιον τρόπο, δηλαδή απλά να μας δείξει, να έχουμε μια λεκτική απόκριση και στην περίπτωση που δεν δείξει ούτε απαντήσει, δηλαδή δεν έχουμε καμία ανταπόκριση από το παιδί και κάθε παγωμένο πώς μπορούμε να το βοηθήσουμε. Μμμ. Λοιπόν, Να ρωτήσω, πριν συνεχίσετε σε αυτό, θα ήθελα να κάνω μία παρένθεση. Δεν ξέρω αν θα βοηθούσε αυτό. Γενικά, επειδή το είχα αντιμετωπίσει, είχαμε ένα παιδάκι με επιλεκτική αλαλία, το οποίο ήταν στο νηπιαγωγείο.
Και υπήρχε αυτό του ότι δεν δεχόταν να έρθει ο πατέρας και η μητέρα μέσα στην τάξη και όλα αυτά. Οπότε το διοργανώσαμε μέσα από ένα παραμύθι, ότι τύπου για μία εβδομάδα θα έρχονται κάποιοι γονείς και θα διαβάζουν παραμύθια στα παιδιά. Οπότε κάπως έτσι εντάχθηκε και βοήθησε αυτό. Δεν ξέρω, για τις πιο μικρές ηλικίες ίσως θα ήταν βοηθητικό για κάποιους συναδέλφους. Ναι, πολύ. Ακούγεται πολύ. Όποιοι μπορεί να το εφαρμόσουν, ακούγεται τέλειο. Στο εξωτερικό έτσι κι αλλιώς γίνεται αυτό. Είναι και σε κάποια σχολεία εδώ, τα οποία είναι ιδιωτικά, γίνεται αυτό. Υπάρχει εβδομάδα που όντως πάνε γονείς και... Να πω κάτι λίγο. Ναι, ναι, Ήτανε σε δημόσιο σχολείο δημόσιο. το συγκεκριμένο. τέλεια, τέλεια. Να πω κάτι. Ναι, Είπε ναι. η κυρία Μάνια πριν ότι τα παιδιά αυτά παίρνουν παράλληλη. Τα παιδιά αυτά δεν παίρνουν παράλληλη ούτε ΕΒΠ. Και τα περισσότερα σχολεία αρνούνται την είσοδο των γονέων ή κάποιου άλλου ενήλικα μέσα. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Συγγνώμη να διορθώσω, μάλλον δεν έγινε ξεκάθαρο. Δεν παίρνουν παράλληλοι, νομικά δεν δικαιούνται παράλληλοι. Αυτό που είπα είναι ότι στην περίπτωση του ιδιωτικού συνοδού που επιτρέπει το ελληνικό δημόσιο σχολείο με βάση την νομοθεσία να έχεις έναν ιδιώτη συνοδό, υπάρχουν και γονείς παιδιών με άλλες δυσκολίες που δεν επιθυμούν να έχουν δημόσια παράλληλη στήριξη και βάζουν ιδιωτικό συνοδό, κάποιον ειδικό συνήθως, σαν ιδιωτική παράλληλη εντός εισαγωγικών. Για να μην παρερμηνευτεί λίγο αυτό που είπα και έχουμε λάθος πληροφορία. Θα μπορούσε λοιπόν να είναι πολύ άκαμπτο ο Σύλλογος Διδασκόντων ως προς το νομικό κομμάτι του σχολείου, ένας γονέας να χρησιμοποιήσει αυτή τη δικλίδα. Είναι Ναι. τώρα πιο κατανοητό? Αλλά και επίσης, λίγο. πολλά παιδιά με επιλεκτική αλαλία έχουν την παράλληλή τους. Εμάς από το ΚΕΔΑΣΥ μας είπαν ότι δεν δικαιούται παράλληλη για αυτό το πρόβλημα. Εγώ γνωρίζω Δεν έχουμε πάρα πάρει πολλά παράλληλη, παιδιά ούτε ΕΒΠ. Οκ. Πάντως, γενικά δίνουν παράλληλη. Αυτό σίγουρα το γνωρίζω. Πολλά παιδιά έχουν παράλληλη με Όχι, μας επιλεκτική. είπαν ότι στις αρχώδεις διαταραχές και στα προβλήματα λόγου δεν δικαιούνται παράλληλοι. Το μόνο που μας έκαναν είναι να μας τοποθετήσουν σε τμήμα ένταξης. Μμ. Και έχουμε και το πρόβλημα αυτό, ας πούμε, που αναφέρεται με τη δασκάλα, ότι δεν με αφήνει, δεν μου επιτρέπει να μπω μέσα στη τάξη του να κάνουμε sliding in και το παιδί απλά έχει φτάσει Φεβρουάριος και είναι παραμελημένο σε μια γωνίτσα. Και μόλις τώρα βλέπω και μηνύματα, Μάνια και εσύ φαντάζομαι, και όλοι τα βλέπετε, ότι έχει αρκετός κόσμος παράλληλη στήριξη πάρει. Ναι, τέλος πάντων. Οκ. Πού ήμασταν, Ωραία, ναι. Ως προς το κομμάτι των, έτσι, λίγο, αν είναι μια κατάσταση, έχουν κάποιες έτσι αγωνίες, κάποιες ερωτήσεις, ότι αν το παιδί είναι στο σχολικό πλαίσιο για κάποια χρόνια και δεν μιλάει, ας πούμε πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, δεν το γράφουν εδώ, λέω εγώ ένα παράδειγμα, και είναι μια κατάσταση εντός εισαγωγικών παγιωμένη, αν μπορεί αυτή να ανατραπεί ή να δουλευτεί με αυτή τη μέθοδο. Ναι. Σε κάθε περίπτωση χρειάζεται, αν δεν κάνουμε παρέμβαση, δεν θα ξέρουμε ποτέ. Το σίγουρο είναι ότι όσο περισσότερα χρόνια έχει παγιωθεί μια κατάσταση σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον, όπως ένα συγκεκριμένο σχολείο, τότε πολλές φορές η αλλαγή σχολικού πλαισίου, δηλαδή το να πάει σε ένα άλλο σχολείο, λειτουργεί πολύ βοηθητικά. Γιατί δεν έχει γίνει καταγραφή άλλαλης συμπεριφοράς τόσα χρόνια. Ωστόσο, γνωρίζω περιπτώσεις που στο σχολείο, παρόλο που 3 χρόνια αυτό το παιδί ήταν πλήρως άλαλο, ξεκινώντας παρέμβαση εντός του πλαισίου, το παιδί άρχισε να μιλάει. Άρα πάλι πάει. Εμείς ας κάνουμε τις παρεμβάσεις μας και αξιολογούμε μετά τι γίνεται και αν αυτό δούλεψε ή δεν δούλεψε, γιατί δεν θα ξέρουμε από πριν. Ναι, μπορώ να ρωτήσω κάτι. Ναι. Καλησπέρα σας. Ναι. Εγώ είμαι νηπιαγωγός σε ένα νηπιαγωγείο. Έχω ένα προνηπιάκι. Πολλά από αυτά που είπατε, εγώ τα έκανα εμπειρικά. Απλά κατάλαβα από την αρχή ότι είχε επιλεκτική αλαλία, γιατί στο παρελθόν είχαμε κι άλλο παιδάκι, δίγλωσσο, που τον πρώτο χρόνο στο νηπιαγωγείο εκείνο, το δίγλωσσο, δεν μας είπε τίποτα. Μας τα είπε όλο το δεύτερο χρόνο. Εγώ τώρα έχω μία ερώτηση. Το παιδάκι που έχω εγώ, είμαστε Φεβρουάριος, είναι προνήπιο σας είπα, έχει πρόσωπο ασφαλείας ένα άλλο παιδάκι. Όλα αυτά που μας τα είπατε εσείς τώρα με όρους, εγώ τα έκανα εμπειρικά. Και Τέλεια. τελικώς
πήγε καλά. Μμμ. Αυτή τη στιγμή εκτελεί εντολές, δηλαδή δεν μου λέει να πάει τουαλέτα, αλλά της λέω πήγαινε τουαλέτα και πάει, ενώ πριν δεν πήγαινε. Μμμ. Έχει αρχίσει βλεμματική επαφή μαζί μου. Νιώθει ασφαλής, το βλέπω. Ε, Μιλάει πάρα πολύ στο παιδί και στα άλλα παιδιά, όταν εγώ δεν είμαι κοντά. Και μου απαντά καταφατικά ή αρνητικά με το κεφάλι. Μμμ. Ερώτηση τώρα, σας έκανα όλο αυτό την περιγραφή. Εσείς πιστεύετε ότι μέχρι το τέλος της χρονιάς θα καταφέρει να μιλήσει? Αυτό, Δεν ωραία ξέρω, ερώτηση. τώρα είναι Μακάρι να είχα ερώτηση. και την απάντηση. Α, Όχι. κοιτάξτε, Εννοώ ότι έχουμε κάνει κάποια βήματα ναι, από την έχετε αρχή. κάνει πολύ σημαντικά βήματα. Τώρα, αν γίνουν και κάποια γεφυρώματα ακόμα πιο στοχευμένα, αν γίνουν και αυτό με το βίντεο που δεν το είπα, αλλά επειδή το λέω σε κάθε ομιλία, δεν θέλω να είναι κάτι το οποίο το λέω συνέχεια, ο δάσκαλος, αν μπορεί να στείλει ένα βίντεο στο email του γονιού, το παιδί στο σπίτι να απαντήσει σε αυτό το βίντεο του δασκάλου στο email του σχολείου και να αρχίσει να υπάρχει και μια συνομιλία μεταξύ τους μέσω βίντεο ή μέσω ηχογράφησης, τότε και αυτό είναι εξαιρετικά βοηθητικό. Πολύ ωραία Μιας και ιδέα. αναφερθήκατε και τώρα μου δώσατε και μια ωραία έτσι, πάσα να πω το εξής. Δεν αναφέρθηκα καθόλου στο κομμάτι σύντηση και τουαλέτα, επειδή υπάρχει η ομιλία ήδη στο YouTube, επιλεκτική αλαλία σύντηση και τουαλέτα. Ναι, στην προσχολική αγωγή είναι σημαντικό αυτό, Ναι, η και σύντηση και η μάλιστα τουαλέτα. χρησιμοποιούμε αυτό ακριβώς που είπατε, ότι κάνουμε προστακτική, ότι κάτσε να δω, είναι ώρα να πας τουαλέτα, πήγαινε Ναι, τουαλέτα. Δεν ναι. ρωτάμε, είναι πήγαινε τουαλέτα. Οπότε Να χαίρομαι σας πω, που... εγώ πριν το κάνω αυτό, το έστελνα με το κοριτσάκι, με το παιδάκι το άλλο που είναι το πρόσωπο ασφαλείας και της Μμμ, μιλούσε. μμμ. Περίμενε απ' έξω εκείνο και πήγαινε. Απλά από ένα σημείο και μετά δεν ήθελε και της είπα, πήγαμε και μαζί και τώρα έχουμε φτάσει στο σημείο και της λέω, κοίτα, πήγαινε τώρα τουαλέτα και πάει. Μμμ, μμμ. Δηλαδή πάμε καλά. Ωραία. Άρα Και λίγο για το φαγητό γεφύρωμα. επίσης, τώρα το αναφέρω για να βοηθήσω αν υπάρχουν και συνάδελφοι. Κλείδωνα με το φαγητό γιατί είναι και πολύ αδυνατούλικο παιδάκι, δεν είναι παιδάκι που τρώει. Και με αυτό πάμε καλά. Ωραία. Ναι, πάμε καλά γιατί και η Πάντως, μαμά συνεργάζεται Πάντως, πολύ. όποιος ενδιαφέρεται στοχευμένα για το κομμάτι Ναι, ζήτηση και τουαλέτα στο σχολείο, είναι ένα άλλο άλλη, ναι, σεμινάριο. Το έχω ανεβάσει στο κανάλι μας στο YouTube, στο NSI. ωραία, Οπότε, όποιος ενδιαφέρεται πραγματικά μπορεί να το παρακολουθήσει. ωραία, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μαρία, υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Τι μπορούν να κάνουν οι εκπαιδευτικοί για εφήβους με επιλεκτική αλαλία, δεδομένου ότι είναι διαφορετική σε κάθε μάθημα. Τι μπορούν να κάνουν σε σχέση με Οι τα λόγια. εκπαιδευτικοί Ναι. πώς να διευκολύνουν το πλαίσιο έτσι το παιδί να μπορεί να ανταποκριθεί. Ναι, τώρα εδώ πέρα θα το απαντήσω διαφορετικά. Η έφηβη με επιλεκτική αλαλία που έχω είναι ένα κοινό που μου λένε όλοι ότι περνάμε αόρατοι, περνάμε απαρατήρητοι στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Άρα τι θέλω να πω. Ε, δεν θέλουν να τους αφήνετε στην ησυχία τους. Θέλουν να βρίσκετε λίγο χρόνο οι δυο σας. Για παράδειγμα, αν είναι ο φιλόλογος, λέω εγώ τώρα, με το παιδί, λίγο χρόνο οι δυο σας. Εξηγήστε του ακριβώς τι πρόκειται να κάνετε, τη διάθεσή σας να βοηθήσετε και το ότι δεν θα πιέσετε. Δεν πρόκειται να πιέσετε, αλλά θέλετε να βοηθήσετε. Ξεκινήστε να γράφετε κάποια σημειώματα ο ένας τον άλλον. Ξεκινήστε με τις ηχογραφήσεις, πάντα φυσικά με του γονέα την έγκριση. Αλλά επειδή σε ένα γυμνάσιο, σε ένα λύκειο, όντως υπάρχουν πολλοί εκπαιδευτικοί, ε, είμαι σίγουρη ότι δεν είναι όλοι με τόση διάθεση να βοηθήσουν. Έστω ένας όμως να υπάρχει, τότε γίνεται πολύ καλή δουλειά αν αρχίζει να υπάρχει επικοινωνία μεταξύ του παιδιού και αυτού του ενός καθηγητή. Κάνουμε παραδοχές γενικά. Παραδεχόμαστε πόσο δύσκολο είναι αυτό που του συμβαίνει. Και του ζητάμε να μας γράψει ή να βρει έναν τρόπο να μας ενημερώσει με ποιο τρόπο θα ήθελε να είμαστε δίπλα του. Στην εφηβεία μπορούν αυτό να μας το εξηγήσουν.
Ωραία. Υπάρχουν όντως πολλές αναφορές και γονέων και εκπαιδευτικού που αναφέρει ότι συνοδεύει παιδί με παράλληλη Ναι. στήριξη δημόσια από Έχει. το σχολείο. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις, έτσι, σε ποια ηλικία παρατηρούμε τα πρώτα δείγματα Μμ. επιλεκτικής αλαλίας. Ουσιαστικά γίνεται καθαρό με την πρωτοένταξη του παιδιού στο σχολείο. Σε οποιοδήποτε. Μπορεί να είναι ο παιδικός, μπορεί να είναι με την πρωτοένταξή του. Γιατί είναι η πρώτη φορά που αυτό το παιδί καλείται να αλληλεπιδράσει σε ένα μεγάλο περιβάλλον χωρίς να είναι οι παρόντες οι γονείς. Όμως, πριν από αυτό, πριν την ένταξη του σχολείου, όταν ρωτάμε τους γονείς, πάντα μας λένε να πηγαίναμε στην παιδική χαρά. Δεν είναι ότι θα πάνταγε αμέσως ή δεν είναι ότι θα πήγαινε να πει κάτι από μόνο του σε κάποιον άλλον. Οπότε υπήρχαν στοιχεία, αλλά με την πρωτοένταξη αυτό όντως γίνεται πολύ πολύ εμφανές. Ωραία. Εγώ δεν έχω, έτσι από το chat Βλέπω πάνω δύο κάτω. χεράκια που Ναι, είναι. ναι, έχουν Α, απαντηθεί, οπότε αν θέλεις τα χεράκια που σηκώνουνε. ωραία, τέλεια. Η κυρία Νεοφύτου να ξεκινήσει και μετά με το επόμενο με την κυρία Λαμπριάννα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύτιμα αυτά που ακούμε. Έχω μαθήτρια αγαπημένη με επιλεκτική αλαλία στην τρίτη γυμνασίου. Τη γνώρισα φέτος. Έχω εξαιρετική συνεργασία με τη μητέρα και έχουμε κατακτήσει τη βλεμματική επαφή με τη μικρή, την εμπιστοσύνη, και η μικρή επιλέγει την καθημερινή επικοινωνία μέσω Instagram. Μου στέλνει μηνύματα, το γνωρίζει η μητέρα αυτό. Εγώ της απαντώ πάντοτε με ηχητικό. Ξέρει, έχει εισπράξει την έγνοια και την προσπάθεια που θέλω να κάνω. Μια μέρα με περίμενε μια πολύ πολύ συγκινητική ευχάριστη έκπληξη που μου έστειλε ένα ηχητικό. Τι έχουμε αύριο, κυρία Κουπουά? Δεν επαναλήφθηκε αυτό και ήθελα να σας ρωτήσω, να το προσπεράσω έτσι. Εκείνη την στιγμή της απάντησα, έχουμε αυτή την εργασία. Τι μπορώ να κάνω? Να της πω ότι ήταν πολύ συγκινητικό, ότι ήταν πολύ όμορφο που μίλησε? Γιατί δεν ξέρω τι να κάνω, Ωραία. τι πρέπει να κάνω. Και επιπλέον αυτό με το χεράκι που είπατε, πώς μπορώ να την πείσω να σηκώσει το χεράκι της? Θα την προετοιμάσω, θα της πω, αγάπη μου, σήκωσε το χεράκι σου και εγώ δεν πρόκειται να σε φέρω σε δύσκολη θέση, απλά για να εξοικειωθεί με την εικόνα της ότι σηκώνει το χέρι της στην τάξη. Ωραία, αρχικά να πούμε για το πρώτο. Όταν ένα παιδί μιλάει και ακούμε επιτέλους τη φωνή του, που όλοι θέλουμε να ουρλιάξουμε από τη χαρά μας, ωστόσο δεν θα πρέπει να είμαστε ενθουσιώδεις. Θα πρέπει να κάνουμε το εξής, ότι τέλεια, μου άρεσε που με ρώτησες τι έχουμε αύριο στο μάθημα, έχουμε αυτό. Οπότε κάνουμε έναν στοχευμένο έπαινο, μου άρεσε που με ρώτησες αυτό, και απαντάμε σε αυτό που όντως μας ρώτησε. Τώρα, αυτό που Ωραία. μπορείτε να κάνετε είναι να κάνετε μεταξύ σας έτσι να της πείτε ότι θα κάνουμε το εξής. Θα κάνουμε κάτι γενναίο μεταξύ μας και να το ονομάσετε γενναίους στόχους αυτό που θα κάνετε. Το οποίο μπορεί να είναι αύριο στο μάθημα το τάδε θα κάνω την ερώτηση, θα την ξέρει από πριν ποια ερώτηση θα κάνετε. Θέλω να σηκώσεις το χεράκι σου. Εγώ δεν πρόκειται να σου πω να πεις μάθημα, αλλά είναι σημαντικό σιγά σιγά να νιώθεις άνετα να σηκώνεις το χέρι. Εγώ δεν πρόκειται να σου πω να πεις μάθημα. Άρα κάντε αυτό, ξεκινήστε βήμα-βήμα με αυτό. Και Ωραία. σιγά σιγά αυτό θα αρχίσει να έχει περισσότερη εμπιστοσύνη και ίσως να το κάνετε ένα βήμα παραπάνω. Σας ευχαριστώ. Να ρωτήσω και κάτι άλλο, το έχω στείλει ως ερώτημα κιόλας. Έχουμε συνεννοηθεί και το έχει δεκτεί, για να έχει και ένα κίνητρο να μελετά, επειδή όταν δεν ρωτάμε ένα παιδί, ύστερα κατά κάποιο τρόπο βολεύεται, Ναι. και δεν μελετά κιόλας, δεν προοδεύει. Της έχω πει ότι εγώ θα σου δίνω κάποιες ερωτήσεις, θα σε προετοιμάζω από την προηγούμενη μέρα,
θα σου στέλνω μήνυμα ότι εγώ αύριο θα σε ρωτήσω αυτό. Και Μμμ. εσύ απάντησέ μου όπως θέλεις. Απάντησέ μου και γραπτός. Είναι καλό αυτό ή την στοχοποιώ κατά κάποιο τρόπο επειδή θα είναι αυτή και θα γράφει ενώ τα άλλα παιδιά όχι. Δεν μας πειράζει αυτό. Μάλιστα, πολλές φορές μπορούμε να πούμε σε μια τάξη, είναι αποδεκτοί όλοι οι τρόποι επικοινωνίας μεταξύ μας. Οπότε το κάνουμε σαφές και σε όλη την τάξη. Από εκεί πέρα να περάσετε και στο επόμενο βήμα μετά από ένα διάστημα που είναι, ωραία, τώρα τα γράφουμε. Αύριο, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, θα σε ρωτήσω αυτή την ερώτηση επιλογής. Θα είμαστε οι δυο μας μέσα στην τάξη. Κάνε πρακτική πολύ στο σπίτι. Αύριο θα σε ρωτήσω αυτό. Δηλαδή, καμιά φορά φοβόμαστε να ζητήσουμε το επόμενο βήμα να κάνουμε. Ωστόσο, τα παιδιά Ναι, είναι πολύ, για κάποια παιδιά είναι πολύ άνετο ε, αν ξέρουν τι πρόκειται να γίνει και κάνουν πρακτική ως προς αυτό. ωραία, Ανεβάζουμε σας πάντα το ευχαριστώ. στόχο, με λίγα λόγια. Ανεβάζουμε Ναι, πάντα το στόχο. σταδιακά. Ναι. Ωραία, σας Ναι. ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε Σας καλά. ευχαριστώ. Η κυρία Λαμπριάνα που έχει σηκώσει το χέρι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ για όλα και εσείς είστε πολύ γενναία που ασχολείστε με παιδιά με επιλεκτική αλαλία. Να είστε καλά. Εγώ είμαι λογοπαιδικός πολλά χρόνια σε Κεδασί. Μμμ. Προφανώς όταν μιλάμε για παιδιά με επιλεκτική αλαλία, εσείς στην παρουσίασή σας εννοείτε τα παιδιά τα οποία έχουν διαγνωστεί από παιδοψυχίατρο. Εντάξει, όταν λέμε επιλεκτική αλαλία είναι τη διάγνωση. Ωστόσο, έχουμε πάρα πολλά παιδιά τα οποία δεν έχουν πάρει τη διάγνωση και έχουν όλα αυτά τα στοιχεία της επιλεκτικής αλαλίας. Ξέρετε, επειδή αναφερθήκατε στο DSM το 5, Μμ. το DSM-5 θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο για εμάς που δεν είμαστε παιδοψυχίατροι να δούμε αν είναι επιλεκτική αλαλία ή ένα κοινωνικό γενικευμένο άγχος. Αυτό να ρωτήσω Μμμ. αν υπάρχουν σε αυτό διαφορές όσον αφορά τις πολύτιμες και επιστημονικές σας προτάσεις. Μμμ. Το άλλο, επειδή Να απαντήσω σε αυτό. Λοιπόν, γιατί η διαφοροδιάγνωση στην επιλεκτική αλαλία είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, στα αλήθεια. και δεν αφορά εμάς κανέναν, θεωρώ, εκτός από, δηλαδή σίγουρα μπορούμε να βοηθήσουμε και θα είναι το δεύτερο ερώτημα, Μμμ. όμως εσείς εννοείτε τα διαγνωσμένα παιδιά και συγκεκριμένα από παιδοψυχίατρο ή εννοείτε κάτι άλλο? Όταν λέω επιλεκτική αλαλία, με ρωτάτε, σίγουρα όταν λέμε για επιλεκτική αλαλία, μιλάμε κατά βάση για τα παιδιά που έχουν λάβει διάγνωση. Βέβαια, υπάρχει και μια πολύ μεγάλη κατηγορία παιδιών που είτε έχουν πάρει λανθασμένη διάγνωση, γιατί εκεί η διαφοροδιάγνωση μας μπέρδεψε, είτε δεν έχουν πάρει καμία διάγνωση για πάρα πολλούς λόγους. Ωστόσο, το προφίλ είναι αυτό που περιγράφουμε, αυτό που περιέγραψα στην αρχή. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι της διάγνωσης της επιλεκτικής αλαλίας, γιατί αυτό είναι το δύσκολο, και όντως να πάρει διάγνωση ένα παιδί επιλεκτικής αλαλίας απλά επειδή πήγε πιθανόν σε έναν παιδοψυχίατρο και έκανε μια συνεδρία, δεν είναι αρκετό. Και αυτό λέμε και ξαναλέμε, ότι για να δοθεί η διάγνωση χρειάζονται τα εξής. Και μάλιστα η Μάνια θα μίλαγε και μετά, γιατί είμαστε στη διαδικασία στάθμισης του πρώτου ερωτηματολογίου επιλεκτικής αλαλίας στην Ελλάδα. Χρειάζεται το εξής. Πρώτα, προφανώς συνέντευξη με τους γονείς. Ένα πολύ καλό ιστορικό. Ερωτηματολόγιο προς τους γονείς. Ερωτηματολόγιο προς το σχολείο. Κλινική παρατήρηση του παιδιού και συζήτηση με το σχολείο. Αν αυτά δεν γίνουνε, τι να λέμε τώρα. Όμως αυτό, για να μην είμαστε άδικοι, δεν συμβαίνει δυστυχώς μόνο στην Ελλάδα. Ότι μπορεί μια διάγνωση να δοθεί έτσι λίγο. Είναι γενικό αυτό το φαινόμενο και το λέω γιατί λόγω του SMA που είμαι συντονίστρια μιλάω με πάρα πολλούς συναδέλφους στον κόσμο και είναι γενικό αυτό. Τα λέτε πολύ σωστά γιατί είναι το σωστό επιστημονικό πρωτόκολλο που αναφέρατε. Θέλω να ρωτήσω για το ερωτηματολόγιο του συλλόγου σας, το οποίο το έχω χρησιμοποιήσει. Μμμ. Με δυσκολεύει, ίσως δεν το ξέρω, δεν έχω κάνει κάποιο σεμινάριο σε εσάς, με δυσκολεύει η ερμηνεία του ερωτηματολογίου. Μμμ. Και ένα δεύτερο, επειδή όπως είπατε στο εξωτερικό και εγώ ήμουν πολλά χρόνια στο Μόναχο, Μμμ. αυτό χρησιμοποιώ ένα ερωτηματολόγιο που διατίθεται online
και γίνεται, επιλέγεις με ποιον θα γίνει, είτε με τον γονέα ή με τον εκπαιδευτικό, είτε δηλαδή το επιλέγεις, δείχνει τις ενδείξεις, κάτι που προφανώς θα βοηθήσει η παιδοψυχίατρο να προχωρήσει τη δική του δουλειά, το πρωτόκολλο που αναφέρατε. Άρα, το ερώτημά μου είναι το ερωτηματολόγιο που υπάρχει ήδη από τον σύλλογο. Το οποίο όμως δεν είναι σταθμισμένο ακόμα. Δεν είναι. Όχι, Πώς όχι. μπορεί δεν είναι σταθμισμένο, δεν πειράζει αυτό. Πάντα υπάρχει η αρχή και κάποιος κάνει την αρχή όπως ο σύλλογός σας. Θα ήθελα πολύ να με βοηθήσετε σε αυτό. Τι ένδειξη δείχνει το ερωτηματολόγιο, τι είναι το καμπανάκι, ωραία το χρησιμοποίησα, εντάξει. Θα πω εγώ γενικά και λαϊκά, και. Το ερωτηματολόγιο όμως που υπάρχει, τι μου δείχνει το παρόν ερωτηματολόγιο του συλλόγου σας? Το FSSM ουσιαστικά, εμείς είμαστε οι Έλληνες που έχουμε πάρει το γερμανικό ερωτηματολόγιο και προσπαθούμε, γιατί ωραίο ακούστηκε, ένιωσα έτσι πολύ ωραία το ερωτηματολόγιο του συλλόγου μας, δεν είναι δικό μας, ωραία θα ήταν. Είναι το FSSM, το οποίο είναι το γερμανικό ερωτηματολόγιο, το οποίο εμείς σταθμίζουμε σε αυτή τη φάση. Αν μιλάτε για αυτό το ερωτηματολόγιο, αν αναφέρεστε σε αυτό, γιατί φαντάζομαι σε αυτό αναφέρεστε, σωστά, το FSSM. SSM Ναι. είναι στα γερμανικά αυτό? Ναι, το Frankfurt Scale of Selective. Έχετε το Frankfurt Scale. Εντάξει, ωραία. Όχι, υπάρχουν και άλλα. Υπάρχουν και άλλα, φυσικά. Στην Γερμανία, γιατί δεν ξέρω σε άλλες χώρες, είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι και πολύ μπροστά στο κομμάτι της επιλεκτικής ελαλίας, διότι είναι η πρώτη χώρα που είδε ότι πολλά παιδιά από άλλες χώρες, δηλαδή από πολύγλωσσο υπόβαθρο, που φτάνουν στη Γερμανία, έχουν αυτή τη δυσκολία. Δηλαδή είναι τα πρώτα παιδιά, και από τη δουλειά μου την προηγούμενη δεκαετία, τα πρώτα παιδιά που θα μεταναστεύσουν για πολλούς λόγους, ωμέγα λόγους, στην Γερμανία, σταματούν να επικοινωνούν. Το ενδιαφέρον με τη Γερμανία είναι, το αρνητικό βέβαια, κάποιος έχει ναι, λοιπόν, μισό λεπτάκι. Στη Γερμανία δυστυχώς αυτό που υπάρχει είναι ότι καθυστερεί πάρα πολύ το σύστημα όσον αφορά το κομμάτι της διάγνωσης και τελικά το παιδί να μπορέσει να ξεκινήσει παρέμβαση. Εντάξει, δεν πειράζει. Όμως λέγαμε για το ερωτηματολόγιο, όπου εμένα με πάει μπροστά ότι είναι το συγκεκριμένο ερωτηματολόγιο. Υπάρχουν και άλλα, κλείνοντας, για να μην ευχαριστώ το χρόνο. Υπάρχουν και άλλα ερωτηματολόγια που είναι αρκετά αναγνωρισμένα και δίνουν ένα δείκτη, μια ένδειξη. Μας φτάνει η ένδειξη εμάς που δεν είμαστε γιατροί. Ναι. Μας φτάνει και στο ΚΕΔΑΣΥ οποιοσδήποτε να το χρησιμοποιήσει ότι υπάρχει αυτή η ένδειξη. Φυσικά. Το θέμα είναι να μην χάνονται αυτά τα παιδιά, γιατί πηγαίνοντας στα σχολεία ακούμε ότι αυτό το παιδί θα το κάνω να μιλήσει. Αχ, και αυτό. Απλά δεν θα το... Ωραία. Άρα, προς το παρόν, για το ελληνικό κοινό, αυτό το ερωτηματολόγιο μπορείτε να μας δώσετε την εμπειρία σας που μπορεί να είναι βοηθητικό, έστω με 1, 2, 3... Με αυτό το ερωτηματολόγιο βρίσκουμε πολύ συμπυκνωμένη πληροφορία του πώς είναι η λεκτική συμπεριφορά αυτού του παιδιού σε πολλά και διαφορετικά περιβάλλοντα. Γιατί είναι μέσα στο σπίτι, είναι στην κοινότητα, είναι στο σχολείο, οπότε αυτόματα έχουμε πολύ συμπυκνωμένη πληροφορία. Και ξέρετε πολύ καλά, αφού είσαστε του χώρου, ότι όταν ένας γονέας ή ένας εκπαιδευτικός καθίσει να συμπληρώσει κάτι, ερωτηματολόγιο, κάπως η σκέψη γίνεται πιο συμπυκνωμένη. Είναι πολύ θεραπευτικό αυτό. Πάρα πολύ θεραπευτικό. Ωστόσο, όταν με το καλό ολοκληρώσουμε τη στάθμιση, Μάνια, με ακούς, φυσικά, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη η διαδικασία, θα το γνωρίζετε αρκετοί. Θα κάνουμε έτσι ένα πολύ ωραίο σεμινάριο εκπαιδευτικού τύπου, για να μπορέσει όντως να γίνει γνωστό στο πώς μπορούμε να το χρησιμοποιούμε σωστά και σοβαρά. Ευχαριστούμε. Είστε καλά. Πολύ βοηθητικά όλα. Θα πω λίγο σύντομα έτσι για να... Έχουμε 5 λεπτά να Ναι. Λοιπόν, το ένα που θέλω να πω είναι το εξής, ότι έχω αναρτήσει στο chat
τον σύνδεσμο στα Google Forms για να συμπληρώσουν τα στοιχεία τους για τις βεβαιώσεις. Θα το ξαναβάλω τώρα κάτω-κάτω. Και το δεύτερο είναι ότι έχω αναρτήσει και το πόστερ για την έρευνα της στάθμισης που πραγματοποιούμε. Έχει κοινοποιηθεί αρκετά έτσι από πριν τις γιορτές που το τρέχουμε. Όσοι είστε εκπαιδευτικοί και έχετε παιδιά τα οποία μπορεί να είναι και σε όλη την Ελλάδα από όπου παρακολουθείτε, σας παρακαλούμε πολύ να το κοινοποιήσετε στους γονείς και να τους παροτρύνετε να το συμπληρώσουν και να επικοινωνήσουν και με την Μαρία και το Σύλλογο για να γίνει μια αξιολόγηση, να μπουν τα παιδιά στο δείγμα της στάθμισης. Μας είναι Είναι πάρα μια πολύ δωρεάν σημαντικό. αξιολόγηση, να πούμε, οπωσδήποτε να το γνωρίζουν, στα πλαίσια της στάθμισης του ερωτηματολογίου. Είναι μια σκληρή δουλειά και πραγματικά η βοήθεια είναι απαραίτητη και σημαντική. Λοιπόν, είμαστε... Να σας διακόψω Ναι, λιγάκι. ναι, βέβαια. Αυτή η συνάντηση πώς θα γίνει διαδικτυακά με τους γονείς? Ναι. Ήδη έχουν γίνει με κάποιους γονείς. Γίνεται πρώτα μια διαδικτυακή συνάντηση με τους γονείς, μετά γίνεται μια διαδικτυακή συνάντηση με το παιδί και το γονέα και μετά γίνεται μια συζήτηση εγώ και το σχολείο. Μάλιστα. Είχα θέσει και εγώ ένα ερώτημα, δεν ξέρω αν το διάβασε η κυρία. Εμείς έχουμε μια περίπτωση παιδιού το οποίο μιλάει ψιθυριστά σε μένα σίγουρα, δεν είμαι σίγουρη για τις άλλες εκπαιδευτικούς της τάξης, είναι προνήπιο, είναι αλόγλωσσοι οι γονείς του και νομίζω πως έχουν διαφορετική καταγωγή μεταξύ τους οι γονείς και το παιδάκι έχει επιλέξει ένα παιδάκι το οποίο μιλάει διαφορετική γλώσσα από τη δική του, σαν παρηγοριά και έχουν κάνει ένα δικό τους κώδικα επικοινωνίας. Ωραία. Ωραίο ακούγεται. Ωραίο, αλλά πολύ πολύπλοκο φαντάζομαι στο Πολύ μυαλάκι πολύπλοκο. του. Μπορείτε ίσως να φανεί βοηθητικό το σεμινάριο που έχω ανεβάσει, που είναι διγλωσσία και επιλεκτική αλαλία. Υπάρχουν αρκετές πρακτικές που αναφέρονται εκεί πέρα, που μπορεί να είναι βοηθητικές πιθανόν. Άρα δεν χάνει. Ωραία, θα το παρακολουθήσω. Εγώ Ναι. προσπαθώ το κάθε σεμινάριο να μένει στην θεματική που έχω βάλει, για να μπορούμε να εστιάζουμε σε αυτό. Εντάξει, καλώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Αν είναι πάρα πολύ γρήγορα τα 3 χεράκια που βλέπω ανεβασμένα, πάρα πολύ γρήγορα, ευχαρίστως να ακούσω. Κυρία Ντάκου. Καλησπέρα και από εμένα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, επειδή εγώ είμαι ψυχολόγος σε σχολεία και στον νηπιαγωγείο που πηγαίνω είναι ένα παιδάκι νήπιο με επιλεκτική αλαλία. Είναι βέβαια δίγλωσσο, θα δω το σεμινάριο που μας είπατε. Θέλω να ρωτήσω, αν γίνει κάποια προσπάθεια για να μιλήσει στον νηπιαγωγείο μετά στο δημοτικό, πώς μπορεί να γίνει αυτή η μετάβαση? Πάρα πολύ πιθανόν, αν καταφέρει το παιδί να αρχίσει να μιλάει μέσα στο σχολείο, στον νήπιο, στην νέα τάξη να μην υπάρχει αυτή η δυσκολία. Ωστόσο, θα ξανααναφερθώ σε αυτό, θα γίνω γραφική. Παρακολουθήστε την ομιλία που έχω ανεβάσει, που είναι για πριν την έναρξη της σχολικής χρονιάς. Γιατί όντως, όταν πρόκειται να αλλάξουμε σχολείο, είναι σημαντικό να κάνουμε κάποια πραγματάκια, όπως να γνωρίσουμε τον δάσκαλο, να κυκλοφορήσουμε στα πέριξ του σχολείου, να μπούμε μέσα να παίξουμε. Οπότε όλα αυτά είμαι σίγουρη θα απαντηθούν. Ωραία. Στο κανάλι σας στο YouTube είπατε, σωστά? Είναι σε άλλο. Ωραία. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Η κυρία Μαλαματένια να μας πει. Ναι, καλησπέρα σας. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομη και ευχαριστώ πολύ για την αποδοχή στην ομιλία σας. Ήθελα να ρωτήσω από τη σκοπιά της λογοθεραπείας, επειδή γνωρίζουμε όλοι ότι καταλήγουν τα παιδιά στη βοήθεια του λογοθεραπευτή. Όμως, για παράδειγμα, τελευταίο παράδειγμα, σε μένα π.χ. το παιδί μιλάει πάρα πολύ άνετα και ξαφνιάστηκαν οι γονείς. Οπότε ακούω την επιθυμία των γονέων να λυθεί το θέμα στο σχολείο, μιλάω με το σχολείο και το σχολείο θα μου πει πείτε μας τι να κάνουμε. Αρχικά... Και εγώ εκεί θέλω να πω, εγώ γνωρίζω πράγματα τα οποία δεν είναι καθόλου εύκολο να μεταλαμπαδευτούν σε προσωπικό χρόνο, έτσι, εξωθεραπευτικό χρόνο προς την οικογένεια και προς το σχολείο. Δηλαδή θέλω να πω... Εκεί χρειάζεται ειδικευμένη συμβουλευτική στους γονείς. Χρειάζεται να πω επίσης ότι ο ΕΣΕΑΛ κάνει δωρεάν επιμορφώσεις στα σχολεία όταν υπάρχει επιλεκτική αλαλία. Έχουμε κάνει σε πάρα πολλά σχολεία. Οπότε και αυτό μπορείτε σίγουρα να τους προτείνετε.
Να προτείνω δηλαδή στο εκπαιδευτικό πλαίσιο να Ναι, απευθυνθεί σε εσάς για να μάθει περισσότερα ναι, και μετά να συντονιστούμε, γιατί εγώ τις ξέρω τις πρακτικές, γιατί τα έψαξα όλα αυτά για να τα μεταλαμπαδεύσω, ωραία. αλλά δεν ήταν και... Το καταλαβαίνω Ναι. απόλυτα. Το Οκ, καταλαβαίνω χίλια απόλυτα. ευχαριστώ πάρα πολύ. Να Να είστε είστε καλά. καλά. Λοιπόν, κυρία Αϊβαλιώτη, κυρία Ρίτσα και κλείνουμε. Κυρία Αϊβαλιώτη. Κυρία Ρίτσα. Καλησπέρα. Α, Με ακούτε? καλησπέρα. Γεια σας. Εγώ είμαι νηπιαγωγός στο τμήμα ένταξης και φέτος στο σχολείο που έχω πάει υπάρχει ένα πιτσιρίκι στα μεγάλα νήπια, το οποίο είναι δίγλωσσο. Έχω μάθει ότι πέρσι έκανε και έλλειπη φύτηση Μμμ. και φέτος γενικώς δεν ακούγεται η φωνούλα του μέσα στο σύνολο της τάξης. Το διάλειμμα είναι αρκετά μοναχικό, ούτε βλεμματική επαφή έχει τόσο με τους συνομιλίκους όσο και με την εκπαιδευτικό της τάξης. Σε ελάχιστες στιγμές όμως, όταν τον έχω πάρει εγώ στο τμήμα ένταξης σε ξεχωριστή αίθουσα, έχει τύχει και να επικοινωνήσουμε λεκτικά και έτσι με το σώμα του, ας πούμε, να μου δείξει πράγματα ακόμη και να μου χαμογελάσει, αλλά έχω ακούσει και τη φωνή του πολύ πολύ ψιθυριστά. Να μου απαντήσει σε κάτι, να μου δώσει ακόμη και πληροφορία, ας πούμε, για τον αδερφό του, πώς είναι το όνομα του αδερφού του. Μμμ. Θέλω να ρωτήσω δύο πράγματα. Αρχικά, αν θεωρείτε ότι πρέπει να παραπεμφθεί το παιδί στο κεδασί ή μόνο σε παιδοψυχίατρο, γιατί δεν ξέρω καθόλου τις αιτίες που μπορεί να είναι ας πούμε απλά ένα κλειστό παιδί, ένα ντροπαλό παιδί ή όντως να μιλάμε για επιλεκτική αλαλία. Ένα. Και δεύτερον, αν κρίνεται απαραίτητο σε αυτές τις περιπτώσεις η επαναφύτηση πριν προχωρήσουμε για το δημοτικό, γιατί δεν γνωρίζουμε, ας πούμε, καθόλου και μαθησιακά πόσο προχωρημένο Πολύ είναι. γρήγορα θα απαντήσω. Οκ. Είναι πολλά τα ερωτήματα. Θα Α, προσπαθήσω οκ. Τώρα, όσον αφορά το κεδασί, πάντα καλό είναι να περνάνε στο κεδασί, να περνάνε από το κεδασί, αφού πρώτα όμως έχουν περάσει από παιδοψυχίατρο, γιατί το κεδασί δεν έχει γιατρό, άρα χρειάζεται να έχουν περάσει από παιδοψυχίατρο, ιδιώτη ή δημοσίου γιατρό. Κεδασί χρειαζόμαστε για το σχολείο, γιατί έτσι κι αλλιώς στο σχολείο πάντα θα ζητήσουν να δούνε τι γίνεται με το παιδί. Επαναφύτηση. Επαναφύτηση θα κάνει ένα παιδί όχι μόνο επειδή δεν μιλάει. Η αξιολόγηση μαθησιακή θα χρειαστεί να βρεθούν άλλοι τρόποι για να γίνει. Δηλαδή κάποιες εργασίες να γίνονται κατοίκων, να γίνει σαφές στους γονείς πως δεν θέλουμε να του βοηθάτε για να δούμε το πραγματικό του δυναμικό, να παρατηρήσετε πάρα πολύ όλο το κομμάτι, το κοινωνικό, το χωρίς τα λόγια του, ας πούμε, το μη λεκτικό κομμάτι, το αν συμπεριλαμβάνεται, αν μπαίνει μέσα σε παρέες, αν έχει φίλους, αν το συναίσθημα, εκτός και αν είναι ένα παιδί τελείως παγωμένο. Αλλά δεν κάνουμε επανάληψη απλά και μόνο επειδή έχει επιλεκτική αλαλία. Δηλαδή, ακαδημαϊκά το παιδί αυτό πολύ πιθανό να μην έχει κανένα απολύτως θέμα. Οκ. Αλλά πρέπει να βρούμε τρόπο να αξιολογήσουμε όντως Ναι, τις ανάγκες του Ναι, ή τα ελλείμματα που πιθανόν να υπάρχουν. Ναι. ναι. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστούμε. Γενικά οι πληροφορίες ήταν πολύ χρήσιμες. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Κυρία Ιβαλιώτη, και κλείνουμε με εσάς. Εγώ η Αϊβαλιώτη ήμουνα που μίλησα. Ευχαριστώ. Α, τέλεια, τέλεια, ωραία. Συγγνώμη, ακούγομαι. Ναι. Είμαι η κυρία Καρίδα. Ναι, εσάς δεν είπα. Ναι. Χίλια συγγνώμη. Πολύ ωραία η παρουσίασή σας. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Ήθελα μόνο να ρωτήσω ότι πέρα από το άγχος, ας πούμε, στο παιδί και τη μη αλληλεπίδρασή του, ποια άλλα συμπτώματα συνήθως βλέπουμε που είναι λίγο πιο έκδηλα για να μας υποψιάσουν ότι μπορεί το παιδί αυτό να έχει... Το βασικό είναι το να μην επικοινωνεί λεκτικά με κάποιον ή κάποιους μέσα στο σχολείο. Αν μιλάτε για το σχολείο τώρα αυτή τη στιγμή, να μην επικοινωνεί μέσω του λόγου του. Αυτό είναι το βασικό γνώρισμα. Και μετά όλα τα υπόλοιπα που μπορεί να συνυπάρχουν, το σωματικό πάγωμα, να μην θέλει να μην μπορεί να φάει μπροστά σε άλλους, να μην πίνει νερό μπροστά σε άλλους, να μην πηγαίνει τουαλέτα, τέτοια. Αλλά το βασικό είναι το κομμάτι του λόγου. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά. Σήμερα ήσασταν πάρα πολύ. Ελπίζω να μπόρεσα να καλύψω τα περισσότερα από αυτά που μπορεί να είχατε ανάγκη να ακούσετε. Θα ανέβει, το πιθανότερο να ανέβει η ομιλία μας στο YouTube έτσι κι αλλιώς, οπότε όποιος θέλει μπορεί να την ξανακούσει. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για άλλη μια φορά και είστε επανειδήν. Γεια σας.